Φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης, γεια σας από τις Ολυμπιακές Εγκαταστάσεις, από το Χρυσό του Μπάσκετ. Τρίτη μέρα του μεγάλου διεθνούς τουρνουά μπάσκετ Ακρόπολης και φυσικά για μια ακόμη χρονιά πρωταγωνίστρια ομάδα είναι η εθνική ομάδα μαζί με μερικές από τις κορυφαίες ομάδες του πλανήτη. Είμαστε εδώ μαζί όλο το επιτελείο της ΕΡΤ, δημοσιογράφοι, τεχνική, σκηνοθέτης, παραγωγή για την μετάδοση του έκτου και τελευταίου αγώνα του τουρνουά. Βαγγέλη, είμαστε σήμερα εδώ για μια ακόμη παράσταση, νομίζω, έτσι. Αυτό περιμένουμε να δούμε. Ό,τι βλέπουμε δηλαδή από το ξεκίνημα της προετοιμασίας και από το ξεκίνημα των φιλικών προετοιμασίας της εθνικής ομάδας. Καλό μπάσκετ, καλή άμυνα, αλλά κυρίως πολύ καλή επίθεση. Τέτοιες επιθέσεις είχαμε χρόνια να δούμε και τέτοια σκόρα την εθνική ομάδα. Θα μας τα ξαναπείς. Πάμε γρήγορα στον Κώστα Σκουλά γιατί είχε μαζί του τον Γιάννη Σφερόπουλο. Πράγματι, αρχίζει η παρουσίαση, κύριε Σφερόπουλο. Καταρχήν, δεν ξέρω αν σας έχει λείψει το ότι μέχρι τώρα η εθνική δεν έχει παίξει κάποιο ντέρμπι, δηλαδή δεν έχει βρεθεί σε δύσκολες καταστάσεις. Και αν υπολογίζετε ότι θα ήταν σε τόσο καλή κατάσταση τόσο νωρίς πριν το μπάσκετ. Γενικά θέλουμε να παίξουμε δυνατά παιχνίδια και αυτό το παιχνίδι είναι πολύ δυνατό. Όπως έλεγαμε και χθες, η Σλοβενία ήταν πιο δυνατή από τον Καναδά και σίγουρα η Σερβία πιο δυνατή από τη Σλοβενία. Γι' αυτό περιμένουμε να κάνουμε δυνατό παιχνίδι και σήμερα. Εμάς μας ενδιαφέρει η δική μας ομάδα. Σίγουρα οι εμφανίσεις είναι καλές, αλλά μπορούμε να βελτιωθούμε κι άλλο. Ευχαριστούμε σε αυτήν την παρουσίαση. Η παρουσίαση της ελληνικής ομάδας συνεχίζεται. Η ελληνική ομάδα με Παπάκα, Ιμακόγλου, Ζήση, Σπανούλη, Καλάθι, Φώτση, Πρίντεζη, Περπέρογλου, Τσαρτσαρί, Διαμαντίδη, Βουλιούκα και Σκορτσιανίδη. Ενώ είδαμε νωρίτερα και τη σερβική ομάδα, Βαγγέλη παρακολούθησε την ομάδα από την αρχή. Και ήθελα να σου κάνω το εξής ερώτημα που νομίζω απασχολεί πολύ κόσμο. Η ελληνική ομάδα παραδοσιακά είναι από τις μεγάλες δυνάμεις της Ευρώπης και του κόσμου. Φέτος όμως για πρώτη φορά είναι πολύ δυνατή επιθετικά. Τι γίνεται εκεί? Και παρουσιάζεται πάρα πολύ έτοιμη από πάρα πολύ νωρίς. Νομίζω ότι είναι η δεύτερη χρονιά που φαίνεται με τον καλύτερο τρόπο, με τον πλέον ξεκάθαρο τρόπο η δουλειά του προπονητή. Να μην φοβόμαστε επειδή είναι νωρίς ακόμα. Όχι, δεν φοβόμαστε. Απλώς κρατάμε μερικές επιφυλάξεις. Δεν πανηγυρίζουμε ποτέ με αποτελέσματα στα φιλικά, αλλά σίγουρα βλέπουμε και επιβραβεύουμε τη δουλειά του προπονητή, τη φιλοσοφία του προπονητή που περνάει φέτος στην ομάδα με τον καλύτερο τρόπο. Δεύτερος χρόνος παρουσίας του Γιώνας Καζλάουσκα στον πάγκο, του αντιπροσωπευτικού μας συγκροτήματος. Βλέπουμε μπάσκετ στην εθνική ομάδα ανάλογο με εκείνο που βλέπαμε όταν ήταν προπονητής στη Ζαλγκίρις Κάουνας, όταν έπαιξε το 99. Εκείνο το διαστημικό μπάσκετ που είπαμε ότι ήταν μπάσκετ της επόμενης δεκαετίας. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πάμε σε ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο πάλι εδώ μαζί όλο το επιτελείο για τον τελευταίο αγώνα του τουρνουά Ακρόπολης. Οι 120 δίνουν γροθιά στην ακρίβεια. Τώρα με 20% πραγματικές εκπτώσεις. Για κάθε επίπλωση 120. Μάθε κωμωδική και αισθητική από τους καλύτερους και ξεκίνησε δουλειά αμέσως. Prestige, Τέλης Κικερής. Φίλες και φίλοι, και πάλι μαζί εδώ μια άποψη του κλειστού του μπάσκετ στις Ολυμπιακές Εγκαταστάσεις. Ελλάδα-Σερβία, μεγάλο παιχνίδι. Μην ξεχνάμε ότι είναι δύο από τις τρεις μεταλλίουχες ομάδες του περσινού Ευρωμπάσκετ. Λείπει μόνο η Ισπανία, να και η ελληνική ομάδα. Λοιπόν, Παπάσκα, Ιμακόγλου, Ζήσης, Σπανούλης, Καλάθης, Φώτσης, Πρίντεζης, Περπέρογλου, Τσαρτσαρής, Διαμαντίδης, Βουλιούκας και Σκορτσιανίδης. Φυσικά Γιώνας Καζλάουσκας στον πάγκο της ελληνικής ομάδας. Απέναντι στην ελληνική ομάδα, εδώ είναι ο Γιώνας Καζλάουσκας, ο Γιάννης Ελευθεριάδης δίπλα. Υπάρχουν πολλοί άξιοι άνθρωποι στο επιτελείο της εθνικής ομάδας, θα τους πούμε στη συνέχεια. Από εκεί πέρα απέναντι η Σερβία του Ντούντα Ιβκοβιτς, Κέσελ Τέπιτς, Τεόντοσιτς, Πάουνιτς, Μπιέλιτσα, Μάρκοβιτς, Σαβάνοβιτς, Ραντούλιτσα, Κρίστιτς, Πέροβιτς, Βελίτσκοβιτς, Ράσιτς και φυσικά Ντούντα Ιβκοβιτς, Ντούσαν Ιβκοβιτς, ο μεγάλος προπονητής. Και πάμε γρήγορα. Να εδώ ο Ντούντα Ιβκοβιτς, προπονητής πια του Ολυμπιακού, έχει περάσει και στο παρελθόν από την ομάδα του Ολυμπιακού με το Triple Crown του 1997, έχει περάσει από την Δυναμό Μόσχας, έχει περάσει από άλλες μεγάλες ομάδες και φυσικά πολυνίκης και με την εθνική ομάδα της Ιουγκοσλαβίας, Σερβίας, Μαυροβουνίου και Σερβίας. Εδώ είναι ο Νίκος Καλάθης και γρήγορα πάμε στον Κώστα Σκουλά. Λοιπόν, για την ελληνική ομάδα να πούμε ότι εκτός είναι ο Γιάννης Μπορούσης που εξακολουθεί να έχει το πρόβλημα τραυματισμού, ο Παπα-Νικολάου και ο Βασιλιάδης. Σήμερα είναι ο Παπάς στην 12η. Το είχε πει. Συγγνώμη, Κώστα, οι τρεις διαιτητές, Χριστοδούλου και Γιώργος μιλάς, ναι. Το είχε πει το team της ελληνικής ομάδας που θα δοκιμάσει κάθε μέρα έναν από τους τρεις, από Βασιλιάδη, Παπά και τον Παπα-Νικολάου. Αυτό που θέλει η ελληνική ομάδα και μας το έλεγαν και οι άνθρωποι της πριν είναι σήμερα να υπάρχει δυσκολία στο παιχνίδι. Δηλαδή θέλουν να δουν πώς αντιδρούν οι παίχτες σε δύσκολες καταστάσεις, γιατί μέχρι τώρα δεν το έχουμε δει. Σίγουρα το παιχνίδι με την Σερβία προσφέρεται και θα δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Πάμε λοιπόν και στη Σερβία. Γιάννη Νάτου. Καλησπέρα και από μένα, εδώ δίπλα στον πάγκο του Ντούσαν Ιβκοβιτς, εκτός ρόστερ σήμερα για την ομάδα του νέου προπονητή και του Ολυμπιακού, ο Μιλοσαβλεβιτς και ο Μάτσβαν. Κάτι το οποίο σημαίνει, Δημήτρη Βαγγέλη, ότι έχει επιλέξει το πιο δυνατό ενδεχομένω σχήμα του Ντούσαν Ιβκοβιτς για να αντιμετωπίσει τη δική μας εθνική ομάδα και είναι δυνατό και είναι λογικό, καθώς σύμφωνα με όσα έλεγαν και τις προηγούμενες ώρες οι άνθρωποι της Σερβίας,
αναμένεται να δείξουν το καλύτερο πρόσωπό τους σε αυτό το τουρνουά Ακρόπολης απέναντι στη δική μας εθνική ομάδα. Αυτό θέλουμε να δούμε και εμείς, Δημήτρη, γιατί περιμένουμε μια πολύ δυνατή κόντρα και θα βγάλουμε ασφαλή συμπεράσματα. Ζήσει Ισπανούλης, Φώτης, Διαμαντίδης, Σκορτσιανίτης και Βαγγέλη, αυτό που ήθελα να σε ρωτήσω ήταν το εξής. Να, και Τέπιτς, Θεόντοτσης, Μπιέλισσα, Ραντούλιτσα, Βελίτσκοβιτς, δυνατές κοιλιοπεντάδες. Ήταν το εξής, ότι απέναντι σε ομάδες Καναδάς, σκληρή ομάδα, αθλητική να εδώ ο Μίλος Θεόντοσιτς, ή ομάδες όπως η Σλοβενία, είδαμε την εθνική ομάδα, για να μην πω και τα του τουρνουά της Κύπρου, πραγματικά ήταν η έκπληξη ενδεχομένως για την έκταση των εικόν. Τι είναι αυτό το διαφορετικό στοιχείο σε σχέση με πέρσι, για παράδειγμα, και πέρσι πήγαμε καλά, απόντων του Διαμαντίδη βεβαίως και του Τσατσαρή. Τι είναι αυτό που διαφοροποιεί την ελληνική ομάδα, εσύ που την έχεις παρακολουθήσει φέτος από την αρχή? Σίγουρα οι δύο επιστροφές του Διαμαντίδη και του Τσατσαρή που συμπληρώνουν απόλυτα το ρόστερ και ανεβάζουν κατακόρυφα την ποιότητά μας, και ασφαλώς λεπτομέρειες που κάνουν την πολύ μεγάλη διαφορά, όπως είναι η κίνηση χωρίς την μπάλα των παικτών μας, η ικανότητα να τρέξουμε στο ανοιχτό γήπεδο και να πετύχουμε πολλούς ευνηδιασμούς και η τέλεια εκτέλεση του pick and roll πλέον. Ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν ο Σκορτσιανίτης, ο οποίος η αλήθεια είναι ότι έχει παρακαταθήκη εκτός από τις περσινές εμφανίσεις στο Ευρωμπάσκετ και τις μεγάλες εμφανίσεις του 2006 στο προηγούμενο Μοντομπάσκετ. Μην ξεχνάμε ότι μέχρι και τις 12 Σεπτεμβρίου, οπότε έχουμε τη μέρα των τελικών στο Μοντομπάσκετ της Τουρκίας, στη Κωνσταντινούπολη, η ελληνική ομάδα είναι η δευτεραθλήτρια κόσμου. Μην το ξεχνάμε αυτό. Ο Σκορτσιανίτης σε πολύ καλή φόρμα, έτσι κι αλλιώς φέτος όλη τη χρονιά. Ο Σοφοκλής Σκορτσιανίτης, πλέον παίκτης της Μακάμπι Τελαβίβ. Ο Σκορτσιανίτης, είπαμε, μεγάλη χρονιά. Λοιπόν, για την Σερβία, Μπιέλισσα από τα μεγάλα ταλέντα, Θεόντοσιτς, είναι μια ομάδα η οποία θα λέγαμε ότι είναι ταυτόχρονα και ομάδα του προπονητή, Ντούντα Εύκοβιτς είναι αυτός, αλλά και ομάδα των νέων μεγάλων αστεριών. Εκτός του Κρίστιτς, ο οποίος είναι η παλιά καραβάνα και με πολλά χρόνια στο παγκόσμιο χωριό του NBA. Η ελληνική ομάδα ξεκινάει με αυτό το καλάθι και φάουλ. Εδώ είναι ο Νίκος Ζήσης. Και μια που λέγαμε για τα προηγούμενα παιχνίδια, Βαγγέλη, θα ήθελα να μου πεις και για το χθεσινό παιχνίδι της Σερβίας με τον Καναδά. Νομίζω ότι η Σερβία εχθές δεν έδειξε όλα όσα μπορεί να κάνει στο γήπεδο. Είναι λογικό μερικές φορές οι προπονητές να εντός εισαγωγικών φρενάρουν τις ομάδες τους. Το έκανε και ο δικός μας προπονητής, ο Γιώνας Καζλάουσκας, εχθές στην τελευταία περίοδο του αγώνα μας με την Σλοβενία, που έπαιζε χωρίς Νάκβαρτ και Μπρέζετς. Άλλαξε πολλές φορές την πεντάδα και κυρίως έδωσε χρόνο στους παίκτες που δεν έχουν μεγάλη συμμετοχή μέχρι τώρα στα φιλικά και σε αυτούς που διεκδικούν την τελευταία θέση, την 12η θέση στο ρόστερ της Εθνικής. Άρα να μην βγάλουμε ασφαλή συμπεράσματα από το χθεσινό παιχνίδι, να περιμένουμε το σημερινό, αυτό που ξεκίνησε τώρα. Ο Βασίλης Πανούλης, πια παίκτης του Ολυμπιακού, πρώην παίκτης του Παναθηναϊκού, αλλά πάντα παίκτης της εθνικής ομάδας. Η ελληνική ομάδα που ισοφαρίζει τους Σέρβους, οι Σέρβοι πέσει εδώ πάλι στο τουρνουά Ακρόπολης, είχαν φέρει το παιχνίδι στον πόντο με την εθνική ομάδα. Πάντα τα παιχνίδια της ελληνικής ομάδας και της σερβικής, αλλά όχι μόνο στο επίπεδο ανδρών, αλλά και σε μικρότερες κατηγορίες, είναι μεγάλα ντέρμπι. Ειδικά από την άνοδο της ελληνικής ομάδας, εδώ σε επανάληψη, η προηγούμενη φάση, από την άνοδο της ελληνικής ομάδας το 87 και μετά, τα παιχνίδια είναι πια παραδοσιακά ευρωπαϊκά ή και παγκόσμια ντέρμπι. Σπανούλης, συμπαίκτες στον Ολυμπιακό, εδώ και κανένα μήνα. Σπανούλης, νέα κίνηση, νέο κοντρόλ της μπάλας στον αέρα. Σκορτσιανίτης, δύσκολη κίνηση, δύσκολη προσπάθεια. Ο Σκορτσιανίτης που και πέρσι και φέτος δείχνει ότι θα είναι ο παίκτης κλειδί στην ρακέτα. Θυμάστε τον περσινό μικρό τελικό με την Σλοβενία. Πήρε μόνος του την εθνική ομάδα και τον διοίκησε στο χάλκινο μετάλλιο. Ραντούλιτσα, ο ύψους 2-13, 22χρονος, εδώ προηγούμενη φάση. Ο δοστρωτήρας ο Σκορτσιανίτης απέναντι σε τρεις Σέρβους. Ο Σκορτσιανίτης δεν μπορεί να τα έχουμε όλα. Είναι μια μικρή αδυναμία στο ποσοστό των βολών. 7-5. Θεόντοσιτς. Η κίνηση από τον Βελίτσκοβιτς, η μπάλα μετά από μια πάσα φτάνει στον Θεόντοσιτς. Κακό σουτ. Σπανούλης. Οδεύουμε στο πρώτο δίλεπτο του αγώνα. Σπανούλης χαμηλά, σκαστά για τον Σκορτσιανίτη. Εκεί δεν αντιμετωπίζεται. Ραντούλιτσα δεν μπορεί, τον έχει βάλει πλάτη. Σκορτσιανίτης, και νομίζω ο Βαγγέλη ότι είναι από τα σημεία που θα χτυπήσει ο Καζλάουσκας, δηλαδή να ξεκινάει πάντα με τον Σκορτσιανίτη. Έχει τρομερή διάθεση, βγάζει πολλή ενέργεια, έχει πεισμώσει και από την περιπέτειά του φέτος στις δοκιμές που έκανε για να πάει στο NBA και δεν τα κατάφερε, αλλά και από την περιπέτειά του για να βρει τον επόμενο σταθμό στην καριέρα του, αφού έφυγε από τον Ολυμπιακό, υπέγραψε τελικά στη Μακάμπι για ένα χρόνο. Δείχνει ο πιο φορμαρισμένος μέχρι στιγμής παίκτης της εθνικής ομάδας και ξεπέρασε πολύ γρήγορα και το πρόβλημα του τραυματισμού του στην Κύπρο στο δίκτυο του δεξιού του χεριού. Νίκο Ζήσο, Ιταλός της ελληνικής ομάδας και από τις σταθερές αξίες των εθνικών ομάδων εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το σουτ 3 πόντων είναι άστοχο από τον Μπιέλιτσα. Άλλο ένα ζεστό μπασκετικό προϊόν του καλοκαιριού.
Άλλωστε η Σερβία είναι πραγματικός μπασκετικός στοφολώνας εδώ ο Ραντούλιτσα. 11-5 για την ελληνική ομάδα. Που τρέχει με σερί ήδη 8-0. Ακριβώς. Αγγέλη, εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Βλέπετε λοιπόν σε ένα γήπεδο έχει μαζευτεί αρκετός κόσμος σήμερα και είναι σίγουρο ότι στο μοτομπάσκετ που ξεκινάει από τις 28 του μήνα τα παιχνίδια της ελληνικής ομάδας θα τα δείτε όλα από την ελληνική δημόσια τηλεόραση και όχι μόνο αυτά, τα παιχνίδια της αμερικάνικης ομάδας, τις υπόλοιπες ομάδες και φυσικά την εκπομπή αλλά και τα pre-game των αγώνων. Εδώ είναι ο Σκορσιανίτης για μια ακόμη φορά. Καλάθι και φάουλ. Δεν μπορεί ούτε ο Ραντούλιτσα, ούτε ο Βελίτσκοβιτς, ούτε κανείς άλλος, ούτε ο Μπιέλιτσα, κανείς άλλος από τη σερβική ομάδα να αντιμετωπίσει τον Σκορσιανίτη. Λοιπόν, 13-5 με τον Σκορσιανίτη να κάνει μια μεγάλη εμφάνιση, 6 πόντοι μέχρι στιγμής. Πάμε σε διαφημιστικά και σε λίγο πάντα μαζί. Ελλάδα-Σερβία 13-5. Για όσους δεν έχουν παρακολουθήσει την πορεία της ελληνικής ομάδας εδώ και 2-3 εβδομάδες, ίσως να είναι έκπληξη, αλλά όλα τα παιχνίδια φέτος έτσι είναι, έτσι ξεκινάει και μακάρι να συνεχιστεί αυτή η φρενήρης διάθεση και ταχύτητα της ελληνικής ομάδας. Κοιτάξτε εδώ, η κίνηση από το Διαμαντίδη, όμορφα, μία σκαστά, μία μελόμπα τον Σοφοκλή Σκορσιανίτη. Λοιπόν, 7 και 14 για το πρώτο δεκάλεπτο, 13-5 ελληνική ομάδα και γρήγορα πάμε στον Κώστα Σκουλά που είναι δίπλα στον πάγκο της ελληνικής ομάδας. Κώστα. Το σερί για την ελληνική ομάδα είναι στο 10-0. Αυτό που ζήτησε ο Γιώνας Κασλάσκας είναι όταν ο παίκτης παίρνει την μπάλα για να φύγει η εθνική ομάδα, είτε είναι ο Σπανούλης είτε είναι ο Διαμαντίδης, θα πρέπει δύο άλλοι παίκτες να φεύγουν γρήγορα στα φτερά ώστε να ανοίξουν τον ευθυνδιασμό και να ανοίξουν και την σερβική άμυνα. Ενώ από τη στιγμή που Σέρβοι είναι στα 5 φάουλ και έχουμε δικαίωμα για βολές, ζήτησε να πιέσουν οι Έλληνες παίκτες να κερδίσουν φάουλ και βολές και να έχουμε εύκολους πόντους. Ο Σκορσιανίτης δεν πέτυχε τον 46ο πόντο του στο τουρνουά. Πάμε όμως εμείς να ακούσουμε τον Γιάννη Νάτο. Ο Ντούσαν Ιρκοβιτς είχε πολλά παράπονα από την αμυντική συμπεριφορά του Ραντούλιτσα πάνω στον Σκορσιανίτη και η αλήθεια είναι ότι εξ αρχής του είχε δώσει συγκεκριμένες εντολές, κυρίως για να βγαίνει μπροστά από τον Έλληνα σέντερ. Έχει άλλωσε το κορμί για να τον κοντράρει. Από εκεί και πέρα όμως παράπονα υπήρχε και από τις συνεργασίες κοντά στον ψηλό των Σέρβων, τον οποίο αντικατέστησε ο Νέναντ Κρίστης και απομένει πλέον να δούμε αν ο παίκτης των Οκλαχώμα City Thunder θα μπορέσει να καταφέρει κάτι καλύτερο απέναντι στον Σκορσιανίτη. Νάτος εδώ, αλλά το double team γρήγορα ήρθε από θεωρητικά κοντό παίκτη τον Διαμαντίδη, ο οποίος μαρκάρει το ψηλότερο. Να όμως η εξαιρετική κίνηση, όχι από τον παίκτη που κάνει το shoot. Εδώ να δούμε τη φάση από τον Νέναντ Κρίστης που πετυχαίνει το καλάθι, αλλά από τον παίκτη που κάνει το blockout εκεί κοντά στην baseline. 13-7. Βαγγέλη. Πήγε ο Σκορσιανίτης εδώ για τη βοήθεια και λογικά έμεινε κενός χώρος για το επιθετικό rebound το δικό του. Ναι, Δημήτρη. Τους Σέρβους σε σχέση με πέρσι πώς τους βλέπεις? Δεν τους βλέπω τόσο καλούς, είναι η αλήθεια. Δεν μου άρεσαν καθόλου στο παιχνίδι με την Σλοβενία. Έπαιξαν πολύ κακή άμυνα και σήμερα η άμυνα τους δεν είναι καλή. Το βλέπουμε, όχι επειδή χάνουν τώρα με 8 πόντους, αλλά επειδή δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν καθόλου τους δικούς μας αυτοματισμούς, τις δικές μας συνεργασίες. Συνηθίσαμε να λέμε τα τελευταία χρόνια ότι είναι σήμα κατά τεθέν η άμυνα για κάθε σερβική ομάδα. Δεν το βλέπουμε φέτος. Και δεν βλέπουμε αυτά που είδαμε πέρυσι στο Ευρωμπάσκετ της Πολωνίας από αυτή την νεανική ομάδα. Έτσι, εδώ Τέπιτς χάνει αλλά με φάουλ την φάση. Αυτό ήταν να θυμάσαι που συζητούσαμε πέρσι στην Πολωνία, ότι η σερβική ομάδα ήταν μια ομάδα νεανική που έπαιζε πάντα στο όριο του φάουλ. Εδώ είναι το δεύτερο φάουλ του Σκορσιανίτη για την ομάδα. Δεν είναι τόσο παθιασμένοι φέτος στην άμυνα. Τα νέα τα παιδιά πέρσι είχαν ένα τεράστιο κίνητρο ότι πρωτοεμφανιζόντουσαν. Όλοι πια είναι με μεγάλα συμβόλαια σε ομάδες. Σε Ρεάλ, σε Μπενετόν, σε Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, σε Εφές Πίλσεν. Να δούμε τώρα κατά πόσο αυτή η σερβική ομάδα μπορεί να συνεχίσει να εμπνέεται από αυτό το μεγάλο δάσκαλο που λέγεται Ντούντα Ιβκοβιτς. Και κάτι άλλο ότι. Και να τα καταφέρει σε δεύτερο συνεχόμενο πολύ μεγάλο τουρνουά. Ακριβώς. Με πρόλαβες, διότι τώρα πια τους ξέρουμε. Δηλαδή η αλήθεια είναι ότι ακόμη πρέπει να ψηθούν αυτοί οι παίκτες μαζί. Γιατί είναι καλοί παίκτες ατομικά. Σπανούλης. Φώτσης. Από τους ρέκομες συμμετοχών στην εθνική ομάδα. Διαμαντίδης χαμηλά. Σκορσιανίτης με τον Κρίστιτς. Κίνηση από τον ψηλό της ελληνικής ομάδας. Τον θεωρητικά ψηλό, αλλά ουσιαστικά ένα center-for που παίζει με τη δύναμή του. Και κάτι άλλο. Δεν είναι μόνο τα κιλάκια δύναμη του Σκορσιανίτη. Είναι το πολύ γρήγορο πρώτο βήμα που έχει, η επαφή με το καλάθι και οι αρκετοί τρόποι που έχει να φτάσει σε αυτό. Κοιτάξτε εδώ. Παίρνει από σωστή γωνία πάσας την μπάλα από το Διαμαντίδη και δεν μπορεί να τον σταματήσει ούτε ο Κρίστιτς. Όποιον και να έχει χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής πάνω του Ντούσαν Ιβκοβιτς δεν μπορεί να τον σταματήσει. Τώρα, εδώ που τα λέμε, δεν θα ήθελα να είσαι σε μια ομάδα από τις πεντάδας Σπανούλη, Διαμαντίδη, Ζήση, Σκορσιανίτη και Φώτση. Και ποιος δεν θα ήθελε. Και με αυτό το σχήμα θα παίξουμε λογικά στα περισσότερα παιχνίδια του παγκοσμίου πρωταθλήματος, δηλαδή με 3 γκάρ και με το Διαμαντίδη σε θέση 3.
Ο Τέπιτς ευστόχησε, άλλωστε το ξέρει το γήπεδο. Ο Τέπιτς, ο οποίος θα τον δείτε πολύ περισσότερο φέτος σε ρόλο άσου παρά στο 2 για τον Παναθηναϊκό. Η κίνηση από τον Πάουνιτς που τον είδαμε στον Άρη την περασμένη χρονιά. Όχι πολλά πράγματα, είναι αλήθεια. Όταν τον κύριο Κατσικάρης περίμενε περισσότερα από αυτόν. Σχοτσιανίτης, το Πλονζόν. Δεν είναι τερματοφύλακας, αλλά έχει πάθος για την εθνική ομάδα. Και ακούτε το χειροκρότημα. Διαμαντίδης ζογκλερικά στον Σχοτσιανίτη. 5 λεπτά. Διαμαντίδης. Σχοτσιανίτης. Έχασε από μόνος το καλάθι γιατί δεν έχει αντίπαλο εκεί. Χάνει την μπάλα. Η κίνηση πολύ ωραία από τον Βελίτσκοβιτς. Έξυπνος παίκτης. Πάουνιτς. Όντοσιτς. Προσπαθεί ο Διαμαντίδης με τα τεράστια χέρια του. Και βήματα. Το πιστώνουμε στο Διαμαντίδη, έτσι. Βεβαίως, αυτός ο ευνηδιασμός δεν χάνεται για τους Σέρβους και όμως έγινε, αλλά νωρίτερα θα δώσουμε ένα ελευθερωτικό στο Σοφοκλή που παρά τη διπλή προσπάθεια δεν μπόρεσε να σκοράρει, κουράστηκε, έκανε υπερπροσπάθεια και στην άμυνα. Εδώ βλέπουμε την αυτοθυσία του, βγαίνει μπροστά από τον Κρίστης, του κλέβει την μπάλα γιατί διαβάζει την επιλογή των Σέρβων να πασάρουν στο ψηλό. Είναι απίστευτο. Παίζει άμυνα από μπροστά. Ζήσης από κοντά στο χ, παιχνίδι πάνω από τον Στεφάνη, προσπαθεί να παίξει ο Φώτσης, χάνει την μπάλα. Τέπιτς. Βελίτσκοβιτς κάνει τη reverse κίνηση, υπάρχει φάουλ. Πάμε λίγο στον πάγκο να δούμε τι γίνεται εκεί. Έχει σηκωθεί ο Κασλάουσκας και Κώστα ζητάει time out. Ναι, ζητάει time out, θα τα πούμε σε λίγο. Θα τα πούμε σε λίγο λοιπόν. Εδώ είναι ο Κοτσαρτσάρης που πρόλαβε για λίγο να περάσει το παιχνίδι. Έχουμε time out, σε λίγο θα είμαστε μαζί σας. Βαγγέλη. Πολύ καλά στοιχεία και σήμερα στο παιχνίδι της εθνικής ομάδας. Στο πιο δυνατό μας τεστ που μπορεί να μας δώσει την ευκαιρία να βγάλουμε ασφαλή συμπεράσματα. Και θα επαναλάβω αυτό που συζητήσαμε, Δημήτρη, και στον πρόλογο της μετάδοσης, στην εισαγωγή μας. Οι προπονητές στα φιλικά παιχνίδια προετοιμασίας δεν πανηγυρίζουν. Εδώ ξανά η φοβερή άμυνα και η αυτοθυσία που δείχνει από το ξεκίνημα του αγώνα ο Σκοτσιανίτης. Οι προπονητές στα φιλικά παιχνίδια προετοιμασίας δεν πανηγυρίζουν με τα αποτελέσματα, ούτε με την έκταση μιας ή δύο ή περισσότερων νικών. Χαίρονται να βλέπουν λεπτομέρειες που κάνουν τις μεγάλες διαφορές. Η κίνηση των παικτών όταν δεν έχουν την μπάλα είναι μια πολύ σημαντική λεπτομέρεια για ομάδες υψηλού επίπεδου. Ο αυτοματισμός στο pick and roll που είναι το συνήθες επιθετικό μας παιχνίδι. Η ομαδικότητα, σε απόλυτο βαθμό το βλέπουμε φέτος. Η ωριμότητα, η ομαδικότητα των Ελλήνων παικτών. Και κυρίως το πάθος και η ενέργεια που δείχνουν, η επιθυμία να κυνηγήσουν όλες τις φάσεις. Είδαμε με τον Σκοτσιανίτη πώς πάλεψε στα πρώτα λεπτά και βεβαίως να διεκδικήσουν κάθε rebound. Αυτά είναι τα στοιχεία που μας κάνουν να χαιρόμαστε για την εθνική ομάδα, να απολαμβάνουμε τον μπάσκετ που παίζει και βεβαίως να ξέρουμε από τώρα ότι θα έχει δώσει το καλύτερο δυνατό στο παγκόσμιο πρωτάθλημα της Τουρκίας, ανεξάρτητα από το αν βρίσκεται, Δημήτρη, στον πιο δύσκολο όμιλο, σε έναν όμιλο φωτιά. Παίζουμε με τους Τούρκους στο παιχνίδι κλειδί μέσα στην Άγκυρα. Παιχνίδι που θα σηματοδοτήσει και τη συνέχεια μας στο τουρνουά. Και που νομίζω εκεί θα έχουμε μια ευχάριστη έξω από την εθνική ομάδα από αυτά που βλέπουμε μέχρι τώρα. Τσαρτσαρίς με το Σπανούλι, τον Διαμαντίδη, να το λάθος, τους ματιάσαμε. Οι Σέρβοι θα κλέψουν και θα φτάσουν σε έναν εθνιασμό με τον Πάουνιτς. Η ελληνική ομάδα συνεχίζει λοιπόν με Διαμαντίδη, Σπανούλι. Ζήσει πάντα τριπέδα περιφερειακών, αλλά περιφερειακή πολύ ψηλή όπως είναι ο Διαμαντίδης ή ο Σπανούλης. Ακόμη και ο Ζήσης είναι πάνω από το μέσον όρο. Και φυσικά από εκεί πέρα Τσαρτσαρίς, Φώτσης, ένα δίδυμο από τον Παναθηναϊκό, δίδυμο φόρμα από τον Παναθηναϊκό. Δεν υπάρχει καθαρό πεντάρι. Αν και θυμίζουμε τις αρκετές φορές στο διάβα των χρόνων που ο Μπράντοβιτς είτε επειδή ήθελε είτε επειδή δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά λόγω τραυματισμών ή απουσιών, χρησιμοποίησε τον Τσαρτσαρί ως πεντάρι. Ένας παίκτης που πρώτη φορά θυμάμαι τον είδα να το κάνει αυτό όταν είχε τραυματιστεί ο Λάρι Μίτλετον. Εδώ είναι ο Τσαρτσαρίς. 17-15 Σέρβοι αθόρυβα πλησιάζουν την ελληνική ομάδα. Εδώ είναι ο Ντουνταϊκόβιτς. Μια ακόμη πρόκληση για αυτόν, όχι εθνική Σερβίας, αυτό ήταν πρόκληση για αυτόν πέρσι. Πλέον είναι Ολυμπιακός. Το ξέρει τον δρόμο, το βίωσε το 97 στις μεγάλες στιγμές σε Ελλάδα και Ευρώπη. Οι Σέρβοι με Πάουνιτς, Θεόντοσιτς, Βελίτσκοβιτς, Τέπιτς και απέναντι στην άμυνα ζώνης μετά την πίεση που δεν έπιασε της εθνικής μας ομάδας. 3-2, ο Θεόντοσιτς. Τον μακάζει στον αριστερή τρίπλα ο Ζήσης. Κρίστιτς, να ο Φώτσης. Κλέψιμο τάπα θα έλεγα. Είναι κάτι ενδιάμεσο από τον φόρο του Παναθηναϊκού. Καταπληκτική συνεργασία. Τελικά το lay-up του Διαμαντίδη δεν καταλήγει, αλλά η πάσα του Σπανούλη ήταν υπεράνω κριτικής. Θεόντοσιτς, καταπληκτικός forward. Ισπανός πλέον από πέρσι. Πάουνιτς. Με τον ψηλό παίκτη και να πάει σε lay-up, προτίμησε να κάνει ένα βήμα πίσω και να ευστοχίσει για 3. Νωρίτερα είδαμε την αδυναμία της άμυνας 3-2 κάτω χαμηλά.
Διαμαντίδης. Ωραία από τον Τσαρτσαρή, από τους σημαντικούς φόργους δεκαετία στην Ευρωλίγκα. Είναι πέμπτος σε συμμετοχές στην Ευρωλίγκα με τον Παναθηναϊκό. Όλα αυτά 2 και 32 για τη λήξη 24-15. Κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν, Βαγγέλη, θα έχουμε 2 αλλαγές. Πρίντεζη και Καλάθη από ό,τι είδα. Αλλά έχουμε time out. Δεν έχουμε διαφημιστικό διάλειμμα από ό,τι με πληροφορούν. Λοιπόν, Βαγγέλη, Πρίντεζης και Καλάθης. Τα σχήματα αλλάζουν. Εκείνο που δεν, στην πεντάδα της εθνικής ομάδας, εκείνο που δεν αλλάζει είναι το επίπεδο της απόδοσής της. Είναι πολύ ψηλό σταθερά. Η επιθυμία της να βγάλει πολλή ενέργεια στο παρκέ και στις 2 πλευρές του γηπέδου. Γεγονότα, στοιχεία που μας κάνουν να αισιοδοξούμε. Να και στοιχεία που καλλιεργούν, δημιουργούν μεγάλες προσδοκίες σε αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Η δευτεραθλήτρια κόσμου, η εθνική μας ομάδα, πηγαίνει να ευχηθούμε να μην έχουμε άλλους τραυματισμούς, γιατί είδαμε πολλά τα μάτια μας τις τελευταίες μέρες από ατυχίες τραυματισμούς, γιατί κανένας δεν ήταν πραγματικός τραυματισμός, και θα το εξηγήσω αυτό. Ούτε το πρόβλημα του Σκοτσιανίτη στο δίκτυο του δεξιού του χεριού έγινε από μια σοβαρή φάση, σε μια ανύποπτη φάση χτύπησε, ευτυχώς δεν ήταν σοβαρό. Ο Μπουρούσης δεν χτύπησε στην προπόνηση, απλώς αντιδρώντας σε ένα φάουλ χτύπησε το χέρι του στην καρδιά της μπασκέτας και έχει πρόβλημα στον καρπό, αλλά ευτυχώς και αυτός την ερχόμενη εβδομάδα θα είναι πίσω. Ο Καλάθης κάτι μικρό είχε. Ο Καλάθης μια μόλυνση στον ήχη. Καταλαβαίνεις, ατυχίες είχαμε. Ας ελπίσουμε να έχουμε όλους τους παίκτες στο παγκόσμιο πρωτάθλημα και βεβαίως να μην λέμε μεγάλα λόγια, άλλα μεγάλα λόγια, να δούμε αυτά που βλέπουμε στα φιλικά και στην Τουρκία. Τίποτα άλλο. Τίποτα. Έχω να πω, να θυμηθούμε τη δεύτερη θέση και να πούμε και σανότερα. Λοιπόν, πάμε στο ρεπόρτερ, καθώς έχουμε 2 και 32 για τη λήξη. Ο Τέπης ψάχνει να βρει συμπαίκτη, καθώς έχουν περάσει Πρίντεζης και Καλάθης, ο οποίος είναι καταπληκτικός, έχει προσαρμοστεί απόλυτα στο ρόλο του στην εθνική ομάδα. Ο Τέπης χάνει προς τιμή τον κοντρόλ από το Διαμαντίδη, αλλά να δούμε τη φάση και πάμε αμέσως στο ρεπόρτερ. Τέπιτς, αυτά έχουν γίνει μέχρι στιγμής στα πρωτοδικά διπλά του Παναθηναϊκού και πάμε στον Γιάννη Νάτου. Του Σανερκόβιτς θα έβαλε με τον Ιβάν Πάουνιτς και αυτό είχε να κάνει όχι μόνο με την επιθετική δυστοκία που έδειξε στα σουτ, αλλά και με την αμυντική του συμπεριφορά, καθώς αυτός ήταν που έχασε το Σπανούλι νωρίτερα και η σερβική ομάδα δέχτηκε το τρίποντο. Και η αλήθεια είναι ότι για πρώτη φορά στο παιχνίδι ακούστηκαν δυνατά οι φωνές του Σέρβου προπονητή. Καλάθης. Είναι ίσως ένα από τα ελάχιστα μειονεκτήματα αυτού του παίκτη, τα οποία όμως θα διορθώνει, είναι το μακρινό σουτ. Τέπιτς και πάμε στον Κώστα Σκουλά. Ο Γιώργος Κασλάτος ζήτησε από τους παίκτες να μην αφήνουν τους Σέρβους να τρέξουν και να μην αφήνουν να γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή ο Βελίτσοφ να κατεβαίνει κάτω, να βάζει πλάτη τον εκάστοτε αντίπαλό του. Επίσης ζητάει από τους παίκτες μεγαλύτερη αυτοσυγκέντρωση και κυρίως τα αρκετά χαμένα αμυντικά rebound. Όπως είπε, εσείς έχετε τη στατιστική προστάση για να μας πείτε πόσα είναι. Πάντως ο Βελίτσκοβιτς έχει το κορμί να δυσκολέψει τους παίκτες, αλλά και η δική μας φοργό είναι υψηλή και μπορούν να το κάνουν αυτό. Όπως είναι ο Πρίντεζης, όπως είναι ο Τσαρτσαρής, μπορούν να το μαρκάρουν δηλαδή. Σπανούλης. Η κίνηση προς τη ρακέτα η οποία κόβεται από τον Κρίστιτς. Τον τραβάει έξω για δεύτερη φορά. Αυτή τη φορά δεν κάνει το κόλπο παίζοντας πάνω στην τρίπλα τον ψηλότερο αντίπαλο. Μέχρι στιγμής για την ελληνική ομάδα έχουμε 8 rebound. Για τους Σέρβους έχουμε 7. 6-2. Με συγχωρείτε, λάθος. Είναι 7-4 για τους Σέρβους. Σωστά. Είναι 11 για τους Σέρβους και 9 για την ελληνική ομάδα. 2 περισσότερα έχουν οι Σέρβοι. Και νομίζω ότι αυτό δεν αντικατοπτρίζει την πραγματική δυναμική της ελληνικής ομάδας στα rebound. Και το έδειξε τα περασμένα παιχνίδια. Έχουν υπάρξει κάποιες ολιγορίες, γι' αυτό και πήραν τα 4 επιθετικά rebound οι Σέρβοι, ανανεώνοντας επιθέσεις, και γι' αυτό φώναξε και ο Κασλάουσκα. Σπανούλης. Πέρασε από το Ράζιτς. Τσαρτσαρής, ίσως και με βήματα. Κακή συνεννόηση με παρέμβαση όμως χεριού. Βασίλης Σπανούλη, η μπάλα είναι για τους Σέρβους. Εδώ βλέπετε τον παίκτη της Παρτίζαν. Τεόντος Ράζιτς, Βελίτσκοβιτς, Κρίστιτς και Τέπιτς. Και ο Ντουνταΐρκοβιτς Βαγγέλη πάει σε ψηλά σχήματα. Ναι, και θέλει να παίζει με τον ψηλό, ειδικά όταν είναι ο Κρίστιτς στην πεντάδα αυτός. Όπως τώρα που θα πάρει το φάουλ από τον Ζατσαρή. Γιατί και ο Τεόντοσιτς με 95, αλλά και ο Τέπιτς 2 μέτρα είναι ψηλά γκάρτ. Πάμε στο Κώστα Σκουλά. Μια χαρακτηριστική ατάκα που είπε μετά το φάουλ που κέρδισε ο Κρίστιτς. Δεν πολεμάμε μέσα στη ρακέτα. Απευθυνόμενο στους συνεργάτες και νομίζω ότι αντικατοπτρίζει πλήρως την εικόνα, τουλάχιστον το τι γίνεται μέσα στην ρακέτα της ελληνικής ομάδας. Τελευταίο λεπτό του πρώτου δεκαλέπτου, 24-20, ψηλό σκορ. Οι άμυνες πρέπει να λογοδοτήσουν στους προπονητές, τώρα στην ανάπαυλα των 2 δεκαλέπτων. 24-21 για τους Σέρβους. Οι Σέρβοι με ένα πολύ ψηλό 83% σχολές, 50% για την ελληνική ομάδα, με το Σκοτσιανίκη την έχει εκεί πέρα. Την αχίλιο πτέρνα του στις βολές. Σπανούλης. Καλάθης στημένος
Εξαιρετική προσποίηση στον Τεόντοσιτς. Αντίπαλοι και στην ίδια ομάδα και στους συλλόγους τους, Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός. Εδώ η επανάληψη Σπανούλης, εξαιρετική προσποίηση. Καλάθης που κέρδισε το φάουλ. 45 δεύτερα για το φινάλε του πρώτου δεκαλέπτου. Καλάθης. Αστοχή. 3 στις 7 για την ίδια ομάδα, 5 στις 6 για τους Σέρβους. Από εκεί πέρα η ελληνική ομάδα όμως έχει ένα εξαιρετικό ποσοστό στα δίποτα, έχει 69% έναντι 50% των Σέρβων. Καλάθης, κάτι πρέπει να γίνει με τις βολές και όχι τώρα, είναι φιλικό το παιχνίδι, είναι προετοιμασία. Αλλά στην Τουρκία όλα θα μετράνε διαφορετικά. Γυρίζει μπάλα στην περιφέρεια, Τέπιτς στημένος, αστοχή αυτή τη φορά. Διαμαντίδης προσπάθησε αλλά είχε ήδη πηδήξει σε λάθος χρόνο. Νόμιζα προς τη μήνω ότι με το τεράστιο χέρι του θα καλύψει το λάθος. Κάζιτς. Τεόντοσιτς. Ωραία στον Κρίστιτς χαμηλά. Πολύ ωραία η κίνηση. Βρίσκει τον τρόπο με αυτό το μικρό μπάσιμο να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 24-23. Από μακριά Τσαρτσαρής. Αστοχή, τέλος δεκαλέπτου. 24-23. Η ελληνική ομάδα προηγείται τον Σέρβο σε ένα ντέρμπι. Ο Κασλάουσκας διαφημιστικά και σε λίγο πάλι μαζί για το δεύτερο πια δεκάλεπτο. Γυρίσαμε στο κλειστό των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων, κυρίες και κύριοι, μετά το τέλος πρώτης περίοδου. Ελλάδα 24, Σερβία 23. Είχαμε δύο κενά διαστήματα στην πρώτη περίοδο. Με επιμέρους σερί, Σέρβοι πλησίασαν στο σκορ. Μετά το 24-15 με το οποίο προηγηθήκαμε, τώρα με σερί δικό τους 8-0 πλησιάζουν τον ένα πόντο. Σε γενικές γραμμές βλέπουμε ένα μέτριο μέχρι στιγμής παιχνίδι, Δημήτρη. Και νομίζω, Βαγγέλη, ότι είναι το πρώτο από τα μάτς που προηγήθηκαν, να και τα στατιστικά στοιχεία, με ένα εξαιρετικό 69% στα δίποντα. Αλλά από εκεί πέρα θα έλεγα τους αντίθεση με τα προηγούμενα μάτς. Η άμυνα δεν είναι το φόβητρο των αντιπάλων, αυτή που έκλεινε σαν τα νάλια και που δημιουργούσε και τους πρωτεύοντες ή δευτερεύοντες ευνηδιασμούς. Αλλά πάμε γρήγορα στους δύο πάγκους. Να ξεκινήσουμε τον πάγκο της ελληνικής ομάδας. Εδώ είναι ο Νίκος Καλάθης πλάτη του. Ο απόφυτος της Φλόριντα και πλέον από πέρσι παίκτης Παναθηναϊκού. Να και τον Ταΐβκοβιτς. Πάμε στον Κωνσταντουλά να δούμε τι είπε ο Γιώνας Κασλάουσκας και οι συνεργάτες του. Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά βλέπουμε τόσο εκνευρισμένο τον Γιώνας Κασλάουσκα σε κάποιο time out ή σε κάποια Νωρίτερα ανάπαυλα. τα είχε με τον Γιώργο Πρίντεζη που δεν κάλυψε σωστά στην άμυνα, έτσι Κώστα. Ακριβώς, και τα έβαλε και με τον Καλάθι γιατί δεν του μίλησε του Πρίντεζη ώστε να αλλάξουν παίχτες στο pick and roll. Ζητάει από τους παίχτες να παλέψουν και κυρίως από Τσαρτσαρή να σπρώξει μες στη ρακέτα. Ζητάει μεγαλύτερη συγκέντρωση. Λέει ότι έχετε το μυαλό σας αλλού, δεν παίζετε αυτό που ξέρουμε και προσπαθείτε να κάνετε τα εύκολα δύσκολα. Πάντως ήταν για πρώτη φορά τόσο πολύ εκνευρισμένος. Η κίνηση από τον Καλάθι με την τρίπλα κατά τα πόδια. Τσαρτσαρής στην λήξη ακριβώς. Προσπαθεί ο Καλάθης σε ψηλότερο αντίπαλο. Χάνει την μπάλα, η Σέρβη με αλλαγές. Πάμε όμως πρώτα στον Γιάννη Νάτου. Ο Ντούσαν Ιβκοβιτς είδε το πλάνο του να λειτουργεί, καθώς η Σερβία έφερε το παιχνίδι στα ίσια. Έχει δώσει σαφή εντολή στις τελευταίες επιθέσεις της ομάδας του να περνάει η μπάλα κοντά στο καλάθι ώστε να παίξουν τα forward ή ο Κρίστιτς. Από εκεί και πέρα ο Μίλος Θεοδοσίου ήταν ο μόνος ο οποίος είχε τη δύναμη, θα λέγαμε, να του μιλήσει και να προτείνει κάτι στη διάρκεια του time out, το οποίο το ασπάστηκε του Σανιβόβιτς. Αλλαγές για την τελική ομάδα. Ο Σπανούλης θα κάτσει στον πάγκο, καθώς και ο Διαμαντίδης, οι δύο superstar της ελληνικής ομάδας. Εδώ βλέπετε τον Στράτο Περπέρογλου και εδώ ο Δημήτρης Διαμαντίδης. Λοιπόν, ο Διαμαντίδης κάθεται στον πάγκο σε 10 και 48, όσο ακριβώς έπαιξε και ο Σπανούλης. Ο Διαμαντίδης, ως συνήθως, έχει κάνει πολλά πράγματα εκτός από να σκοράρει. Έχει μια για παράδειγμα. Η μπάλα από την διεκδίκηση του rebound στον Κρίστιτς. Για την ελληνική ομάδα έχουμε πλέον τον Περπέρογλου, τον Ζήση, τον Τσατσαρή, τον Πρίντεζιτ και τον Καλάθη. Καλάθης, κάτοχος της μπάλας πια, αφήνει την μπάλα για τον Τσατσαρή, υπάρχει φάουλ. Έπαιξε καταπληκτική άμυνα στο κέντρο, πήρε το πορτοφόλι από τον αντίπαλό του. Είχε χάσει ένα σουτ νωρίτερα. Τώρα παίζουμε με κλασικό τριάρι, αλλά χωρίς κλασικό πεντάρι. Ο Περπέρογλου είναι στην πεντάδα και ρόλο σέντερ έχει τώρα πλέον ο Τσατσάρης, σε θέση 4 ο Πριντέζης. Στο παιχνίδι για τους Σέρβους έχει περάσει ο Ντούσκο Σαβάνοβιτς, παίκτης Βαλένθια. Εδώ ο Ζήσης στο καλάθι που είναι πραγματικά ένας διαφορετικός παίκτης σε σχέση με πέρσι. Πριντέζης για 3. Ο Πριντέζης είναι ένας παίκτης που μπορεί
να είναι 4. Κατά συνθήκη να παίξει και 5 και 3 τον είδαμε πέρσι στο τουρνουά του Ευρωμπάσκετ στην Πολωνία. Εδώ βλέπετε τον Περπέρογλου, το κλασικό τριάρι της ελληνικής ομάδας και από τα λίγα κλασικά τριάρια που έχουν μείνει στο ελληνικό μπάσκετ τα τελευταία χρόνια. Κακά τα ψέματα. Πρίντεζης. Καλάθης. Γενοζής από τον συνοσχισμό. Πρίντεζης. Θα παίξει πλάτη τον κοντύτερο και πιο αδύναμο αντίπαλο. Θα βγάλει έξω split out στον Καλάθη. Ωραία στην καρδιά πρώτου Κρίστιτς. Ο Πρίντεζης φοβάται, δεν ολοκληρώνει την κίνηση με το χέρι. Το 24-23 παραμένει περίπου 2 λεπτά φλογιστίας για τις δύο ομάδες στο δεύτερο δεκάλεπτο. Κρίστιτς, καταπληκτικό το ρολάρισμα στον Τσατσαρί. Φάουλ από το Χρυστοδούλη και πάμε στο Κοθοσκουλά. Νωρίτερα πολλές φορές και πάλι στο Ριό Πρίντεζη, γιατί είχε μίσει μάτς με τον Μάρκοβιτς και δεν έφτασε μέχρι το τέλος ώστε να γυρίσει να πετύχει το καλάθι, αλλά έβαλε την μπάλα στην περιφέρεια, γι' αυτό και του φώναξαν για να τελειώσει τη φάση. Έτσι, ο Μάρκοβιτς με τους 94 παίκτης συμπεριετών Τρεβίζο, συμπαίκτης πια του Μπιέλιτσα, και ο Τσατσαρής καταχειροκροτούμενος κάθε στον πάγκο, Σκορτσιανίτης και ο Πρίντεζης στη φυσική του θέση. 4. Κρίστιτς το ίδιο απειλητικός και με πλάτη και με πρόσωπο στο καλάθι και από κοντά και από μακριά. Τόσα χρόνια θητεία στο NBA. Περνάνε πρώτη φορά μπροστά οι Σέρβοι με σερί 10-0. Εκτός βεβαίως από το πρώτο τρίποντο που έβαλαν. Ζήσης. Άστοχο του από κοντά, οι Σέρβοι που έχουν αναθαρίσει. Μάρκοβιτς έξω από τον Ράζιτς. Κρίστιτς από τα 6 μέτρα δεν διστάζει, αλλά αστοχή. Ψηλά ο Πρίντεζης. Ζήσης τρέχει το γήπεδο για να πασάρει έξω. Περπέρογλου υπάρχει φάουλ και ετοιμάζεται και ο Φώτσης. Όλα αυτά σε μια περίοδο 2,5 λεπτών αφλογιστίας της ελληνικής ομάδας. Βλέπετε εδώ τον Στέφαν Μάρκοβιτς, 22 χρονών, 94, ο γκάρτης Μπενετών. Κοιτάξτε την κίνηση και το φάουλ από την κίνηση του παίκτη του Παναθηναϊκού. Βγαίνει ψηλά από τα σκριν ο Ζήσης. 7,5 και δεν υπάρχει φάουλ. Περπέρογλου αφήνει, η μπάλα είναι για την ελληνική ομάδα. Αν υπολογίσουμε και τα τελευταία λεπτά της πρώτης περίοδου, ο συνολικός χρόνος που δεν έχουμε σκοράρει είναι 5 λεπτά και κάποια δευτερόλεπτα. Εδώ τα γιατροσόφια του Αντώνη Ξαγοράρη Ξαγοράρη στο Γιάννη Μπουρούση, που λογικά θα παίξει την Τετάρτη με τους Αμερικάνους και σίγουρα θα είναι στην Τουρκία. Αυτό μας ενδιαφέρει. Ναι. Ο Ζανίτης, Περπέρογλου, έχει σφίξει ένα το Σέρβορκα, έτσι. Αυτή είναι όλη η ειδοποιώς διαφορά. Ζήσης προλαβαίνει ψηλά ο Φώτσης. Αλλά στις 10 δευτερόλεπτα πριν αποτελήσει επίθεσης. Ταΐζει το ψηλό. Triple team εκεί. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει παίκτης ελεύθερος και ο Ζήσης σουτάρει και ευστοχή. Κλασικά πράγματα, αρκεί να έχεις την καθαρότητα στο μυαλό για να τα δεις. Υπομονή, καθαρό μυαλό, ομαδικότητα, όλα τα στοιχεία. Μάρκοβιτς χαμηλά στον Κρίστιτς. Ο Κρίστιτς είναι ένας από τους λίγους ψηλούς στο ευρωπαϊκό μπάσκετ, ένας playmaker ρακέτας. Περνάνε οι μπάλες πάντα από αυτόν. Ίσως και κάποια βήματα εκεί από τους Σέρβους και Περπέρογλου. Τάπα στα ίσια πάνω στο Στράτο Περπέρογλου. Ζήσης. Ο Κέσελη μαρκάρει τον Περπέρογλου. Νωρίτερα φιλοδόρησε και μια τάπα. Σαβάνοβιτς τρέχει όλο το γήπεδο και μπάλα στο καλάθι. Δεν ξέρω αν έκανε βήμα σε κάθε περίπτωση. Πάντως κανένας δεν πήγε να τον μαρκάρει. Κανένας δεν πήγε να μπει μπροστά στον παίκτη που έχει την μπάλα. Και δεν έχουμε βήματα. 27-27, 6 και 10 για τη λήξη. Έχει περάσει βέβαια και ο Κέσελη που φιλοδόρησε νωρίτερα με τάπα. Εδώ πολύ ωραία η συνεργασία των ελληνοπαίκτων και το σκριν στην μπάλα βγάζει μόνο τον Περπέρογλου, αλλά υπάρχει φάουλ. Για τους Σέρβους λοιπόν έχει περάσει το παιχνίδι και ο Μάρκο Κέσελη από τα νέα μεγάλα τάλιτα του ευρωπαϊκού μπάσκετ και πια του Ολυμπιακού. Είναι σουτέρ, είναι γρήγορος, είναι καλός. Θέλει δουλειά βέβαια, γνωστό αυτό το ξέραμε. Και στον αγώνα ο Τεόντοσιτς στη θέση του Μάρκοβιτς. Ο Μάρκοβιτς που αποχωρεί με 0 σε όλα και από 2 φάουλ που έκανε και 2 αμυντικά rebound. Εδώ είναι ο Σοφίλης Χωσάνητης. 0-3 βόλες και 8 πόντι για τον Σοφοκλή που ευστοχεί, σπάει το ρόδι, μία στις 4 και Γιώνας Κασλάουσκας με σημαντικές περγαμηνές στην Εθνική Λιθουανίας, αλλά πρωτίστως θα έλεγα εγώ στην μεγάλη ομάδα της Ζαλγκίρης του 99 όταν κατέπληξε το παγκόσμιο μπάσκετ με το διαστημικό μπάσκετ
που έπαιξε στο Μόναχο απέναντι σε μεγάλες ομάδες όπως ήταν τότε η Κίντερ παικτών όπως ήταν ο Ντανίλοβιτς ή ο Γάλλος Φορικοντό. 5 και 55. 29-27. Σαβάνοβιτς για 3. Τα μπλοκάουτ λειτουργούν. Μαζεύει την μπάλα ο Σκοτσιανίτης. Η ελληνική ομάδα που έχει 13 rebound, 19 η σερβι. Σπανούλης που έχει περάσει το παιχνίδι. Δύσκολη προσπάθεια, υπάρχει φάουλ. Φακίλ, τι είχε αλλάξει στο δεύτερο δεκάλεπτο? Απλώς παίξαμε για αρκετή ώρα χωρίς το βασικό σχήμα. Έχασαν, πιστεύω, για λίγα λεπτά τη συγκέντρωσή τους, γι' αυτό και μείναμε περίπου 5,5 λεπτά χωρίς σκορ. Ξαναβρίσκει ρυθμό τώρα η εθνική ομάδα. Η μεγάλη δύναμη λέγεται Σοφοκλής Χορτιανίτης. Βλέπουμε πόσο μεγάλη είναι η διαφορά, ειδικά στην επίθεση, όταν αυτός είναι στην πεντάδα μας. Τώρα που έβγαλε και τον προστατευτικό επίδεσμο από το δίκτυο του δεξιού του χεριού, έβαλε και τις βολές. Είχε 0-3 και νωρίτερα έβαλε και τις 2. Αυτό έφτυγε. Ίσως. 6 στις 12 και όπως ο πάντα παρατηρητικός ανάμεσα στα άλλα παραδείγματα της Μπότσας μας είπε ότι δεν το έβγαζε από το δάχτυλα φτωχούσε. Κρίσιτς γυρίζει Χούξατ με το δεξί. Σαβάνοβιτς μαζεύει το rebound. Ένα ακόμη rebound για τους Σέρβους που είναι το έκτο επιθετικό. Υπάρχει τάπα, υπάρχουν λίγα φάουλ όμως. Για να δούμε λίγο τα ποσοστά. Η ελληνική ομάδα που κινείται χαμηλά. Χαμηλό βαρομετρικό στις βολές, 50%, 6 στις 12, 5 σε 6 Σέρβιο, 83%. Από 53% τα ποσοστά για την ελληνική και σερβική ομάδα στα δίποτα και 22 και 25 αντίστοιχα Ελλάδα-Σερβία στα τρίποτα. Είναι καλό τεστ. Είναι όντως παιχνίδι για ασφαλή συμπεράσματα. Θα δουν και οι δύο προπονητές πολλά πράγματα που θα τους βοηθήσουν εν ώψη της συνέχειας και κυρίως εν ώψη παγκοσμίου πρωταθλήματος. Έχει δρόμο ακόμα να κάνει κάθε ομάδα μέχρι το πρώτο τζάμπο, θα διορθώσει και άλλα πράγματα. Ένα στοιχείο που ξεκάθαρα πάντως λείπει μέχρι στιγμής στα 15 λεπτά που βλέπουμε την εθνική είναι το στοιχείο του ευνηδιασμού που κυριάρχησε στα προηγούμενα φιλικά. Ίσως επειδή χάνουμε με ευκολία τα rebound. Ήταν ο Χάλης έτσι επιθετικά σε 1,5 δεκάλεπτο. Περπέρογλου, Σπανούλης για να τους έβγαινε πιεστική και στην περιφέρεια. Σπανούλης υπό δύσκολες προϋποθέσεις και η ελληνική ομάδα έχει χάσει την επαφή με το καλάθι. Απλούστατο διότι δεν πάει ορθόδοξα στο καλάθι. Δεν τρέχει, εδώ είναι ο Σκοτσιανίτης. Τι είπε Κώστα ο Σκοτσιανίτης στον Καστάουσχας? Ναι, ζητάει η μπάλα να περάσει στο Σκοτσιανίτη γιατί είχε πλεονέκτημα. Νωρίτερα ήταν μόνος του όταν η μπάλα γύρισε στην περιφέρεια και αυτό έβαλε τις φωνές προς τον πάγκο. Δηλαδή είπε ένα σύστημα που ήταν για να περάσει σε αυτόν η μπάλα και όχι να γίνει η κατάχρηση τρίπλας όπως έγινε τώρα και χάσαμε την μπάλα. Πολύ σωστό. Θεόντοσιτς Σπανούλης πάνω του. Η ελληνική ομάδα όταν δεν θυμάται εξωτερικές ασθένειες είναι χάρμα ευαίσθητη. Όταν θυμάται έχει επιθετική δυστοχία. Σαβάνοβιτς που αποδεικνύεται αποτελεσματικός από μακριά σήμερα, το αστοχή βέβαια. Σπανούλης. Σκοτσιανίτης ταΐζε το ψηλός. Triple team και φάουλ. Η αλήθεια είναι ότι ένας παίκτης, ακόμη και παίκτης του επίπεδου του Νένατ Κρίστιτς με τόσο μεγάλη θητεία, δεκαετή θητεία στο NBA, δεν μπορεί να αντιμετωπίσει το Σοφοκλή Σκοτσιανίτη. Υπάρχει ένα τεράστιο θέμα για τους αντιπάλους των ελληνικών ομάδων. Αρκεί, όπως θυμάσαι, Ευαγγέλη, που έγινε ουσιαστικά μόνο στο μάτς με τη Σλοβενία πέρσι, που ήταν οι υπόλοιποι κουρασμένοι. Μόνο τότε τροφοδοτήθηκε απολύτως σωστά ο Σκοτσιανίτης. Και έκανε όλα τα ρεκόρ μαζεμένα και χρόνου συμμετοχής και πόντων. Και θυμάσαι που λέγαμε στη μετάδοση πόσο να αντέξει ακόμα. Και άντεξε. Είχε και καλές βολές, αν θυμάσαι. Σήμερα έχει 6 κερδισμένα φάουλ εκτός όλων των άλλων και είναι ξανά στη γραμμή τώρα για βολές. Σκοτσιανίτης. Τις τρεις τελευταίες. Έτσι. Αν δεν είχαμε χάσει τις βολές θα είχαμε και μεγαλύτερη διαφορά. Όμως μας λείπει το κομμάτι του ευνηδιασμού, το στοιχείο του ευνηδιασμού σήμερα. Είναι χαρακτηριστικό στοιχείο αυτής της ελληνικής ομάδας. Χτίστηκε πάνω σε αυτό η ελληνική ομάδα. Είναι δηλαδή συστατικό στοιχείο της ύπαρξής της αγωνιστικής ύπαρξης. Ιαν Βουγιούκας περνάει στο παιχνίδι. Δε Σκοτσιανίτη, άλλο ένα παιδί που έχει διανύσει όλο τον δρόμο από τις μικρές εθνικές ομάδες για να φτάσει να παίζει στη μεγάλη εθνική. Ένα παιδί που πέρασε από ομάδες που ψήθηκε για να φτάσει να κάνει μια μεγάλη μεταγραφή στο καλοκαίρι και να πηγαίνει στον πρωταθλητή. Σαβάνοβιτς, Θεόντοσιτς, κινεί την μπάλα στην περιφέρεια. Χαμηλά το σουτ. Και σε μια στοχή, η μπάλα είναι για τους Σέρβους. Νέα 24 δευτερόλεπτα, 4 και 17 για τη λήξη. Πάμε και στο Γιάννηνά του. Ο Ντούσανίκοβιτς είναι ασφαλώς ικανοποιημένος και είναι χαρακτηριστικό ότι το πλάν του μέχρι στιγμής λειτουργεί πάρα πολύ ορθά έτσι όπως περιμένουμε. Τώρα παίρνει και το τρίποντο από τον Κέσελη
με συνέπεια να μειώσει περισσότερο το σκορ στο 32-30 η Σερβία. Το στοιχείο που τον ικανοποιεί πάρα πολύ είναι το ότι οι παίκτες του δεν έχουν δώσει δικαίωμα ευνηδιασμού στην Ελλάδα. Από εκεί και πέρα κάποιες προσωπικές παρατηρήσεις, όπως προηγουμένως στον Ράσιτς, για να χαμηλώσει πόδια και να αντιμετωπίσει τον Σπανούλη. Αλλά πόσο εύκολο είναι να αντιμετωπίσει τον Σπανούλη αν του δώσει την πρώτη τρίπλα. Νωρίτερα το καλάθι τον Κέσελη. Για να δούμε εδώ. Εδώ ακριβώς. Ο Κέσελη σουτάρει ευστοχή. Ο πρώην πια παίκτης του Αστέρα, ο παίκτης που ξεκίνησε από την Αβανάλτα, πέρασε στη Τζιρόνα για λίγο, Πολωνία, και πίσω στην πατρίδα του, στην Σερβία, Ερυθρός Αστέρας, και ένας παίκτης που στα 22 του μοιάζει για μεγάλο στοίχημα για τον Ιβκοβιτς, για το σερβικό μπάσκετ, για τον Ολυμπιακό. Αστοχή ο Διαμαντίδης. Η ελληνική ομάδα συνεχίζει να είναι τσακωμένη με το καλάθι στις βολές. Έχει 9 στις 16. Αυτή τη φορά το σουτ το μακρινό είναι άστοχο. Ο Σπανούλης κατεβάζει την μπάλα. 3-43 για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ελλάδα-Σερβία 33-30. Ένας επιθετικός απολογισμός που συνήθως η ελληνική ομάδα στα προηγούμενα μάτς είχε στο πρώτο δεκάλεπτο. Σπανούλης με προσποίηση στη μέση. Δεν πετυχαίνει το καλάθι. Την μπάλα δεν φτάνει στο Κρίστιτς. Κλέβει ο Φώτσης. Σπανούλης ζήσει 2 εναντίον 2. Σπανούλης, δύσκολη προσπάθεια με το δεξί χέρι από αριστερά. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Ζητάει και φάουλ. Εδώ. Παρότι φαίνεται ανορθόδοξο, εν τούτης οι παίκτες χρησιμοποιούν το ανάποδο, όπως λέμε, χέρι πολλές φορές για να φτάσουν γρηγορότερα στο καλάθι. Είναι ένας χρόνος γρηγορότερα αν κάνεις το ανάποδο χέρι. Απλώς κινδυνεύεις να δεχτείς την τάπα. Σαβάνοβιτς και ο Ντοσίτς. Πολύ ωραία στον Κέσελη, αλλά η ολιγορία και το κοντρόλ. Σαβάνοβιτς ξεφεύγει από το Φώτσι. Το καλάθι για τους Σέρβους 35-32. Σπανούλης. Δεν βγήκε νωρίτερα συνεργασία με τον Βουγιούκα, του σκρίνει την μπάλα. Ανεβαίνει πάλι ο Βουγιούκας, προτιμάει ο Σπανούλης να συνεχίσει μόνος του. Φώτσης. Βουγιούκας με αντίπαλο τον Κρίστιτς. Μάλιστα. Γιατί εδώ θα τον δούμε απέναντι σε τέτοιου επίπεδου ψηλούς. Έτσι πρέπει να συνηθίσει τώρα με την εθνική ομάδα, γιατί έχει πολλή δουλειά τώρα από τον Οκτώβριο και μετά και με τον Παναθηναϊκό. Ράζιτς και ο Ντοσίτς χαμηλά στο Κρίστιτς. Η αλήθεια είναι ότι εδώ είπαμε ο Βουγιούκας είναι ένας εξαιρετικά πρικισμένος επιθετικά ψηλός. Έχει γνωρίσει πολύ καλά τα βασικά, τον βλέπετε εδώ, είναι ο Βουγιούκας, ο απόφυτος του Σεν Λιούις, αλλά πρέπει να δουλέψει πολύ στην άμυνα. Είδατε το Κρίστιτς τον πέρασε σαν σταματημένο εδώ. Time out σε λίγο πάλι μαζί, 2 και 18 για τη λήξη του ημιχρόνου. 37-32 Ελλάδα μπροστά της Σερβίας και σε λίγο μαζί. Ελλάδα-Σερβία 37-32, όλα αυτά 2 και 18 πριν από το λήξη. Είναι και τα πιτσιρίκια που πάντα είναι στους αγώνες μπάσκετ. Και γρήγορα εμείς να πάμε στους δύο πάγκους. Ή μάλλον όχι, μιλάνε ακόμα οι προπονητές. Είδαμε στην άκρη του πλάνου και τον πρόεδρο της ΚΑΕ Ολυμπιακός, τον Παναγιώτη Αγγελόπουλο, που έχει έρθει στο γήπεδο μαζί με τον Γενικό Διευθυντή της ΚΑΕ Ολυμπιακός και τον Αντιπρόεδρο της ΚΑΕ Ολυμπιακός, τον κύριο Γιώργο Σκινδύλια. Λίγο πιο πάνω είναι και οι παράγοντες του Παναθηναϊκού. Έχουν έρθει να δουν και τους δικούς τους παίκτες, κυρίως βεβαίως έχουν έρθει να δουν την εθνική ομάδα που υπόσχεται πολλά και φέτος. Άλλωστε, κακά τα ψέματα, Βαγγέλη, και έχεις δίκιο που το είδες, πιο παρατηρητικός από μένα. Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός και εθνική ομάδα είναι ουσιαστικά οι πυλώνες στους οποίους βασίζεται αυτό το εξαιρετικό προϊόν, το τεράστιο brand name του ελληνικού αθλητισμού που λέγεται ελληνικό μπάσκετ. Αυτοί οι δύο σύλλογοι είναι οι βασικοί αιμοδότες. Και οι δύο οικογένειες, η οικογένεια Γιαννακόπουλου και η οικογένεια Αγγελόπουλου, στηρίζουν ουσιαστικά το οικοδόμημα του ελληνικού μπάσκετ τα τελευταία χρόνια. Έτσι. Φαντάζομαι ότι οι δύο αυτές ομάδες είναι μονίμως στο Final Four. Έτσι. Και στις πιο ακριβές συνθέσεις των ομάδων κτλ. Λοιπόν, πάμε γρήγορα, πάμε να δούμε τι λένε οι Σέρβοι, πάμε να δούμε τι λέει ο Γιάννης Νάτου. Pick and roll ανάμεσα στον Ντόντοσιτς και τον Κρίστιτς είναι ένα play, ενώ υπάρχει καλάθι από τον Σαβάνοβιτς, ο οποίος τρύπωσε μέσα στην ελληνική άμυνα και φάουλ. 37-34 το σκορ. Από εκεί και πέρα ο Ντούσαν Ίκοβιτς ζήτησε pick and roll ανάμεσα στον Ντόντοσιτς και τον Κρίστιτς. Είναι ένα σχήμα, μια κίνηση την οποία την παίζουν πάρα πολλοί οι Σέρβοι, αλλά δεν την είχαν εμφανίσει μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Πλέον έχουν πάρει εντολή ο ψηλός και ο κοντός για να βρουν δύο εδώ προς το ελληνικό καλάθι. Με αφορμή αυτή την καλή επαναφορά των Σέρβων, να πούμε είναι η δεύτερη φορά που έχουμε κακή αμυντική αντίδραση σε δική τους επαναφορά. Η προηγούμενη ήταν νωρίτερα με πάσα στην γωνία και ελεύθερο τρίποντο.
Και δεύτερη φορά που επισημαίνουμε ότι ο Βουγιούκας, που επαναλαμβάνει, είναι ένα εξαιρετικά πρικισμένο παιδί στην επίθεση και ένας παίκτης επίσης πάρα πολύ έξυπνος, πρέπει να δουλέψει λίγο περισσότερο στην άμυνα. Διαμαντίδης. Φάουλ από τον Ράτζιτς και πάμε στον Κώστα Σκουλά. Είναι πολλές και χαρακτηριστικές αντιδράσεις του Γιώνας Κασλάουσκας. Έλλειψη αυτοσυγκέντρωσης έχει διακρίνει, ζητάει από τους παίκτες του να είναι πιο συγκεντρωμένες στις βολές, να είναι πιο συγκεντρωμένοι στο να μαζεύουν τα αμυντικά rebound. Θέλει περισσότερα pick and roll, γιατί η Ελλάδα δεν παίζει καθόλου pick and roll στην επίθεσή της, κάνει κατάχρηση τρίπλες. Αυτά τα επισημαίνει και είναι χαρακτηριστικό ότι πριν την επαναφορά των Σέρβων τους είπε: προσέξτε ότι έχουμε ήδη μια κακή επαναφορά των Σέρβων, προσέξτε την επαναφορά τους, και ακριβώς εκείνο το σημείο δεχτήκαμε για το καλάθι. 1-56 για το φινάλε του ημιχρόνου 38-34. 39-34 διαχειρός Διαμαντίδη, Τεόντοσιτς. Και πίεση σε όλο το γήπεδο μετά τις βολές, το συνηθίζουμε αυτό. Όχι σήμερα πάντως, δεν το κάναμε πολλές φορές σήμερα. Σήμερα δεν ευστοχήσαμε και σε πολλές βολές για να επαναφέρουν την τελική γραμμή οι Σέρβοι. Έχουμε χάσει πολλές βολές. Από τη γωνία ο Ράζιτς αστοχή αρχικά. Η μπάλα με αυτόν τον περιπετειώδη και ατυχή για μας τρόπο καταλήγει στο καλάθι. 39-37, 1-34 η ελληνική ομάδα προηγείται με διαφορά ενός καλάθι 2 πόντων. Σπανούλης παίρνει όλο τον δρόμο προς τα μέσα. Βήματα σωστά ο Χριστοδούλου και ο Διαμαντής το παραδέχεται. Σηκώνοντας το χέρι, τα βήματα ήταν σαφέστατα. Εδώ είναι ο Βασίλης Σπανούλης. 1-27 για τη λήξη και Μίλενκο Τέπιτς, ο οποίος θα επαναφέρει. Η ελληνική ομάδα πιέζει σε όλο το γήπεδο. Σπανούλης, Ζήσης, Διαμαντίδης, Φώτσης. Εδώ μια τετράδα που θα δούμε πολύ συχνά, και Βουγιούκας. Νομίζω και θα βλέπουμε Σκοτσαρίδη και Μπουρούση στο μπάσκετ, αλλά νομίζω ότι ο Βουγιούκας είναι το μέλλον αυτής της ομάδας. Σαβάνοβιτς κάνει πολύ καλό παιχνίδι και φτάνει τους 8 πόντους με 4 στα 4 παρακαλώ, και έχοντας και 4 rebound. Διαμαντίδης, Σπανούλης για 3. Είναι άτυχος, μπαίνει βγαίνει μπάλα. 39-39. Σπανούλης διαμαρτύρεται. Πήγε για το κλέψιμο, έκανε το φάουλ. Νωρίτερα η συνεργασία ήταν πολύ καλή. Μετά τη δημιουργία του ελεύθερου τρίποντο του Σπανούλη. Εδώ διαμαρτύρεται εν κινήσει. Εν πτώση για την ακρίβεια. Πήγε πάνω στην μπάλα, αυτό λέει στο διαιτητή. Και θεωρεί ότι θα πρέπει να δοθεί από πλάγια απλώς η μπάλα στους Σέρβους, όχι με φάουλ. Το φάουλ παρεμπιπτόντως είναι και βολές, γιατί έχουμε συμπληρώσει τα ομαδικά. 48 δευτερόλεπτα πριν από το ημίχρονο με το σκόρ ισόπαλο. Βλέπουμε ωραίο ντέρμπι. Είπαμε ευκαιρία μετά από αυτό το δυνατό τεστ για ασφαλή συμπεράσματα και για τις δύο ομάδες. Για να δει και ο Κασλάουσκας τι θα συμβεί όταν έχουμε αντιμετωπίσουμε μια ομάδα σε παιχνίδι. Έτσι. Όταν θα πρέπει να διαχειριστούμε κάποια κρίση μέσα στο μάτς. Στο τρέξιμο πιστεύω δεν έχουμε αντίπαλο. Εκτός από τις δύο μεγάλες ομάδες, κακά τα ψέματα, Αμερική και Ηνωμένες Πολιτείες και Ισπανία, στο τρέξιμο δεν έχουμε αντίπαλο. Από εκεί πέρα πρέπει να διαχειριστούμε τις καταστάσεις στο 5-5. Εκεί που θα προσπαθήσουν να μας οδηγήσουν οι άλλες ομάδες. Ο Γιούκας. Διαμαντίδης. Το στέλνει στην μπάλα για τον Βουγιούκα και υπάρχει φάουλ από τον Κώστα Πέροβιτς, ο ψηλός ο δεινόσαυρος της σερβικής ομάδας. Είχε κάποιο πρόβλημα τραυματισμού, το βλέπετε εδώ. Εδώ ο Πέροβιτς. Έχει δοθεί τελικά στον Κέσελ μακριά από την μπάλα, στο mismatch που είχε με τον Βουγιούκα, και ο ψηλός της ελληνικής ομάδας είναι στη γραμμή για να εκτελέσει τις βολές, να ισοφαρίσει τώρα. 33 δευτερόλεπτα ακόμα, λογικά μετά και την δεύτερη βολή του Βουγιούκα από μια επίθεση για κάθε ομάδα. Τρίτο φάουλ του Κέσελ ήδη, του φωνάζουν του Σανίβκοβιτς. Θα το δούμε στις αγώνες του Ολυμπιακού αυτό, έτσι. Ναι, βέβαια. Σκηνή από τα προσεχώς είναι. Ακριβώς όπως όντως. Ιβκοβιτς και Κέσελ. Και άλλο ένα ερώτημα που είχαμε θέσει, όχι εμείς, οι Έλληνες δημοσιογράφοι πολλά χρόνια πριν, όταν λέγαμε Πάσπαλι ή Πάσπαλι, είναι Κέσελι ή Κέσελι. Πώς το λες? Είναι και θέμα ντοπιολαλιάς. Δεν λέω περισσότερα. Λοιπόν, Σαβάνοβιτς, 19 δεύτερα για τη λήξη. Υπάρχει φάουλ εκεί. Η ελληνική ομάδα η οποία ανεβάζει τα φάουλ της. Εδώ βλέπετε το φάουλ από τον Νίκο Ζήση, ο οποίος θα ήθελε να κάνει ένα πολύ πιο ήσυχο μουντομπάσκετ από ότι αυτό της Ιαπωνίας που το πέρασε το μισό στο νοσοκομείο. Εννοείται. Από την αγωνιά τη δολοφονική εκείνη του ανεκδίγητου Βαρεζάου. Ναι, Γιάννη. Χαρακτηριστικό στιγμιότυπο από τον πάγκο των Σέρβων. Βγήκε ο Κέσελη με 3 φάουλ, δεχόμενος τις παρατηρήσεις του Ντούσαν Ιβκοβιτς. Κάθισε στη θέση του, αλλά του φώναξε τον Έναντ Κρίστιτς. Τι κάνεις εκεί? Πρέπει να χαιρετήσεις όλους τους συμπαίκτες σου. Και έτσι σηκώθηκε
ο Κέσελη και χαιρέτησε ένα προς ένα τους συμπαίκτες του και μετά κάθισε στη θέση του για να δείξει ουσιαστικά ότι είναι πραγματικό μέλος αυτής της ομάδας. Ο Κρίστιτς, τα ξέρεις, είναι η κόλλα που συνδέει τα κομμάτια αυτής της ομάδας. Αν ο Ιβκοβιτς είναι ο μαέστρος, ο Κρίστιτς είναι η κόλλα. Δηλαδή, χωρίς τον Κρίστιτς δεν υπάρχει σερβική ομάδα. Και όταν πέρσι πήρε τη μεγάλη απόφαση ο Ιβκοβιτς καταρχήν να δεχτεί την πρόσκληση, παράκληση, γιατί αυτή είναι η αλήθεια της Ομοσπονδίας της Σερβίας, για να λάβει την εθνική ομάδα, είπε ότι από τους παλιούς θα μείνει μόνο ο Κρίστιτς. Διαμαντίδης, split out, Ζήσης, τελειώνοντας το ημίχρονο, αστοχή ψηλά. Κώστα Πέροβιτς τέλος ημίχρονου. Ελλάδα-Σερβία 41-42. Οι Σέρβοι κλέβουν το προβάδισμα, καθώς η ελληνική ομάδα ήταν σταθερά μπροστά σε όλο το πρώτο ημίχρονο, αλλά αυτό δεν έχει καμιά σημασία. Εδώ ο Σαβάνοβιτς, ο οποίος έχει κάνει μεγάλο πρώτο ημίχρονο με 4-4 τίποτα, 4 rebound και άλλα πολλά. Εδώ βλέπετε κάποια καλάθια. Βαγγέλη. Κατά διαστήματα παίξαμε καλά, κυρίως στην πρώτη περίοδο. Τα πράγματα έγιναν δύσκολα στο δεύτερο δεκάλεπτο. Έχουμε κενά αέρος σήμερα. Σίγουρα μας λείπει το στοιχείο του εφηδιασμού. Ναι. Δεν έχει σημασία ότι είμαστε έναν πόντο πίσω. Αν έμπαινε το καλό σουτ που επιχείρησε ο Ζήσης θα ήμασταν μπροστά. Δεν κοιτάζουμε το σκορ, κοιτάζουμε τη γενικότερη εικόνα της εθνικής ομάδας. Πρέπει να διορθωθούν κάποια πράγματα. Σίγουρα θα δούμε ένα καλό δεύτερο ημίχρονο. Δυνατό τεστ το χρειαζόμασταν, γιατί μέχρι τώρα κερδίζαμε με 20, 30 και 40 πόντους διαφορά. Καλά είναι να προσγειωθούμε στην πραγματικότητα αγώνων επίπεδου παγκοσμίου πρωταθλήματος. Παίζουμε με τους δεύτερους πέρσι στο Ευρωμπάσκετ της Πολωνίας και μια από τις πιο παραδοσιακές παγκοσμίως ομάδες, με τους Σέρβους. Και δυνητικούς μεταλλίουχους όπως βλέπουμε εμείς. το σημερινό πρόβλημά μας πέρα από τους ευθυνδιασμούς στα τρίποντα με το μόλις 18% 2 στα 11. Ασφαλώς υπάρχει και ένα πρόβλημα στα αμυντικά rebound. Ωραία, θα τα δούμε όλα αυτά, φίλες και φίλοι, αργότερα. Μείνετε στο πρώτο κανάλι της ελληνικής τηλεόρασης. Είναι απευθείας μετάδοση από το Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο Αθηνών. Ελλάδα-Σερβία 41-42. Σε περίπου 8 με 9 λεπτά ξεκουραστείτε εσείς, να ξεκουραστούμε κι εμείς για να πάμε σε ένα δεύτερο ημίχρονο που πιστέψτε με θα είναι ιδιαίτερο συναρπαστικό. Φίλες και φίλοι, και πάλι μαζί με τους σκόρερ των δύο ομάδων. Για την ελληνική ομάδα Σφουτσιανίτης 12, Ζήσης 10, Σπανούλης 8, Τσατσαρίς και Βουλιούκας από 4. Για τη Σερβία Τέπιτς 9, Σαβάνοβιτς και Κρίστιτς από 8. Σαβάνοβιτς η έκπληξη του αγώνα μέχρι στιγμής, ο forward της Βαλένθια. Και νομίζω ότι μπορούμε να πάμε λίγο στον πάγκο της ελληνικής ομάδας, να ακούσουμε τον Κώστα Σκουλά. Λοιπόν, στον πάγκο της ελληνικής ομάδας υπάρχει συζήτηση μεταξύ του Γιώνας Καζλάουσκας και των συνεργατών του, κυρίως για το ότι η ελληνική ομάδα δεν παρουσιάζει την εικόνα που ήθελε και θέλει και είδαμε στα προηγούμενα φιλικά. Έχουμε 7 άστοχες βολές, έχουμε 7 χαμένα αμυντικά rebound, η ομάδα δεν βγάζει ευθυνδιασμούς, δεν κάνει pick and roll. Από την ώρα που βγήκε ο Σκορτσιανίτης η ομάδα δεν παίζει με αυτό το στυλ και αυτό το συζητάνε ο Γιώνας Καζλάουσκας και οι συνεργάτες του. Σίγουρα θέλει ένα διαφορετικό πρόσωπο, να δούμε τώρα και τι θα πει συγκεκριμένα στους παίκτες που θα αρχίσουν το δεύτερο ημίχρονο. Πάμε να ακούσουμε και τι γίνεται γενικά στους Σέρβους. Πάμε να ακούσουμε τον Γιάννη Νάτου. Οι Σέρβοι είναι απόλυτα ικανοποιημένοι μέχρι στιγμής και δεν είναι μόνο το σκορ. Αν και όποιος τους γνωρίζει Δημήτρη ξέρει πολύ καλά και καταλαβαίνει ότι η νίκη είναι πολύ σημαντική ακόμα και σε φιλικό παιχνίδι κόντρα στην Ελλάδα για τους Σέρβους. Από εκεί και πέρα όμως το κυριότερο είναι ότι έχουν βγει τα πλάνα του Ντούσαν Ιβκοβιτς. Οι αρχικές φωνές του μετά την μικρή διαφορά που πήρε η ελληνική ομάδα μετατράπηκαν σε χειροκροτήματα ενθουσιασμού και επευθυμίας απέναντι στους παίκτες του, οι οποίοι δείχνουν ότι σήμερα πόσο καλύτερη είναι από το χθεσινό παιχνίδι που κάναν κόντρα στον Καναδά. Εκεί όπου εν πολλής μπορούμε να πούμε ότι έκαναν αγκαρία, έπαιξαν για να βγει το παιχνίδι, ξεκούρασαν τον Κρίστιτς, ο οποίος είναι ο πυλώνας της ομάδας τους, και βέβαια σήμερα εμφανίζονται με όλες τις δυνάμεις τους απέναντι στο δικό μας αντιπροσωπευτικό συγκρότημα. Ζητώ συγγνώμη, δεν ξέρω αν είναι η δική μου αίσθηση, αλλά νομίζω ήταν λίγο χαμηλά ο Γιάννης Νάτου, δεν τον ακούγαμε καλά. Βαγγέλη, λοιπόν, λίγο πριν από το ξεκίνημα, 41-42, για όσοι ανοίγουν τώρα τις τηλεοράσεις, κάνε μια σύνοψη έτσι, τι είδαμε και τι δεν είδαμε στο πρώτο ημίχρονο. Είδαμε ένα καλό πρώτο δεκάλεπτο, ή τουλάχιστον στο μεγαλύτερο μέρος του καλό από την εθνική ομάδα. Είδαμε ένα άσχημο δεύτερο δεκάλεπτο. Γενικότερα είδαμε ένα μέτριο παιχνίδι, κακές άμυνες και από τις δύο πλευρές. Οι Σέρβοι προηγούνται με έναν πόντο, στις λεπτομέρειες, στα σημεία προηγούνται, και θα δούμε ένα δυνατό μάτς, ένα καλό ντέρμπι στο δεύτερο μισό, παιχνίδι δηλαδή που αρέσει στους προπονητές όταν πρόκειται για φιλικό προετοιμασίας λίγο πριν από ένα μεγάλο μπασκετικό ραντεβού όπως είναι το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. 24-23, 17-19, τα δεκάλεπτα για τις δύο ομάδες.
Και στους πόντους για τις δύο ομάδες, για την ελληνική ομάδα 10 πόντους έχει ο Ζήσης, 8 ο Σπανούλης, 4 ο Τσατσαρής, 3 ο Διαμαντίδης, 4 ο Βλούκας και 12 ο Σκορτσιανίτης. Ενώ το δεύτερο ημίχρονο ξεκινάει με τους Σέρβους Τέπιτς και Τεόντοσιτς. Έχει περάσει πάλι ο Πάουνιτς για την σερβική ομάδα και όχι μόνο, αλλά έχει μείνει ο Κώστα Πέροβιτς από την πεντάδα και ο Βελίτσκοβιτς. Εδώ ο Τεόντοσιτς διευρύνει. Και αυτή είναι η μέγιστη τιμή μετά το 0-3 στο ξεκίνημα, το 41-44 για τη σερβική ομάδα. Οι Σέρβοι που έχουν με 3 πόντους τον Κέσελη, με 9 τον Τέπιτς, με 5 τον Τεόντοσιτς, με 2 τον Πάουνιτς, 8 Σαβάνοβιτς, 2 Ραντούριτσα, 8 Κρίστιτς, 4 ο Βελίτσκοβιτς και 3 ο Ράτζιτς. Σκορτσιανίτης χαμηλά. Με αντίπαλο τον Κώστα Πέροβιτς. Double team εκεί και να τα μακριά χέρια του Πέροβιτς που κάνει τη δουλειά του. Παρότι πολύ πιο αδύναμο σε σχέση με τον Σκορτσιανίτη. Έχει όμως πολύ μακριά χέρια και θέλω να το συνυπολογίσει ο Σκορτσιανίτης. Εδώ σκαστά η μπάλα στην καρδιά της ρακέτας για τον Μίλος Τεόντοσιτς. Μια ολιγορία ακόμα για την ελληνική ομάδα. Εδώ είναι ο Μίλος Τεόντοσιτς. Κοιτάξτε, πολύ ωραία μπάλα στην καρδιά της άμυνας, εκεί που απουσιάζει στην τεφόρμια που τον είχε τραβήξει ο Πέροβιτς μακριά, τον Σκορτσιανίτη δηλαδή, και εδώ η τάπα νωρίτερα. Κοιτάξτε εδώ, δύο φάσεις στην καρδιά της ελληνικής ρακέτας. Και νομίζω, Βαγγέλη, ότι το σήμα κατά τεθέν της ελληνικής ομάδας και αυτό που μας έδινε την όθηση. Η καλή άμυνα λείπει σήμερα. Ναι. Και οι καλές συνεργασίες στην άμυνα των δύο ψηλών. Σκορτσιανίτης με Φώτσι δεν το βλέπουμε στα τελευταία λεπτά. Μπρος πίσω. Και 2-10 για τη σερβική ομάδα. Σωστή η απόφαση των διαιτητών. Πάμε και στον Γιάννη Νατού. Προειδοποίηση από τους διαιτητές προς τον Ντούσαν Νίκοβιτς ότι την επόμενη φορά θα δεχτεί τεχνική ποινή ο παίκτης του, ο οποίος θα κάνει ότι τον έσπρωξε ο Σκορτσιανίτης. Δηλαδή θα προσποιηθεί ότι δέχτηκε εσπρώξιμο από τον Έλληνα ψηλό και έπεσε κάτω, γιατί κάτι τέτοιο σημειώθηκε στην προηγούμενη φάση. Ναι, εδώ και τα τελευταία χρόνια είναι ένα γνωστό σενάριο ελληνικών, ευρωπαϊκών και παγκόσμιων γηπέδων. Όποιον τον ακουμπάει ο Σκορτσιανίτης να καταραίει. Διαμαντίδης, ο οποίος παίρνει την ταυτότητα του συμπαίκτη στον Παναθηναϊκό, του Μιλέγκο Τέπιτς, και Φώτσης αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Αυτή είναι η ελληνική ομάδα, 43-46. Η καλή άμυνα και η γρήγορη μεταφορά της μπάλας στον ευθυνδιασμό. Τεόντοσιτς. Τέπιτς. Κακή συνεννόηση με τον Πέροβιτς. Στο σκριν στην μπάλα. Τέπιτς, ο οποίος παίρνει πρωτοβουλίες που δεν έπαιρνε φέτος με τον Παναθηναϊκό παρά μόνο στα τελευταία παιχνίδια. Διαμαντίδης. Ωραία η έμπνευση, η λόμπα, υπάρχει φάουλ εκεί. Κώστα, τι φωνάζουν Σφερόπουλος και Κασλάουσκας? Ζητάνε από τους Έλληνες παίκτες να μεταφέρουν πιο γρήγορα την μπάλα και να πιέζουν περισσότερο στην άμυνα. Και τώρα θέλουν να περάσει και βέβαια και περισσότερη μπάλα στον Σκορτσιανίτη, καθώς αντίπαλός του δεν είναι ο Κρίστιτς, που σαφώς είναι πιο εμπειρός, αλλά είναι ο Πέροβιτς. Πάντως και οι δύο φάσεις ανήκουν ολοκληρωτικά στον Δημήτρη Διαμαντίδη. Ένας showman για την ελληνική ομάδα, ένας παίκτης που συμπληρώνει όλα τα κενά που μπορεί να αφήσει μια ομάδα. Ακόμη και κάνουν στελεχών όπως είναι η εθνική ομάδα για ο Παναθηναϊκός. Ζήσης. Με αντίπαλο τον Τεόντοσιτς. Σπανούλης γλιστρά. Πάουνιτς και υπάρχει φάουλ. Με την προστάτα του Πάουνιτς να ακολουθήσει ο πρώην παίκτης του Άρη. Βλέπετε εδώ τον Πάουνιτς που ήταν αποκάλυψη πέρσι. Για ένα παίκτη ρολίστα βέβαια σε μια ομάδα από Σερβία. Ο Άρης τον απέξε μέσα στη χρονιά. Δεν απέδωσε τα προσδοκόμενα και τα αναμενόμενα για πολλούς, όπως ο Φώτης Κατσικάρης που τον εισηγήθηκε. Διαμαντίδης. Έξω στο Φώτσι, πρώτος χρόνος να χρησιμοποιήσει ένα ρόλο του βόλεϊ. Διαμαντίδης από τη γωνία, στο χι ψηλά ο Τεόντοσιτς που κάνει πολλή δουλειά στο δεύτερο ημίχρονο. Τέπιτς. Αγγέλη. Οι φάσεις πάντως βγαίνουν και στην άμυνα και στην επίθεση. Ο Διαμαντίδης κάνει τεράστια δουλειά και νωρίτερα μπορεί να μην μπει και το σουτ, αλλά η κυκλοφορία της μπάλας ήταν αψεγάδιαστη. Να μια ακόμη πολύ καλή άμυνα και νέος ευνηδιασμός. Φάουλ από τον Τέπιτς και νομίζω, Βαγγέλη, ότι τελικά, κακά τα ψέματα, όλα θα κρυθούν από την άμυνά μας. Ρυθμό μια ομάδα, ναι. Έτσι βρίσκει ρυθμό μια ομάδα, έτσι αποκτάει αυτοπεποίθηση και έτσι έχει τις ευκαιρίες να πετύχει και εύκολους πόντους στον ευνηδιασμό. Αυτή είναι η διαφορά του μπάσκετ με άλλα ομαδικά σπορ. Ότι όλα είναι αλληλένδετα και όλα είναι σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Η ταχύτητα κυριαρχεί. Σπανούλης. Να ομολογήσω κάτι. Παρότι του έχω ιδιαίτερη αδυναμία. Ο Σπανούλης σήμερα κάνει κατάχρηση τρίπλας και κρατάει πολύ την μπάλα. Προσπαθεί πάντως περισσότερο να δημιουργήσει σε σχέση με πέρυσι. Σε όλα τα φιλικά αυτό κάνει. Δεν εκτελεί
όπως έκανε πέρσι, ήταν ουσιαστικά μόνος του και αυτός που προσπαθούσε να κουβαλήσει όλη την ομάδα. Και μερικές φορές δεν βγαίνουν και οι πάσες του, κυρίως οι διαγώνιες πάσες του. Ξέρεις γιατί δεν είναι το κυρίαρχο χαρακτηριστικό του. Έτσι, δεν έχει γίνει στα αυτά. Καταπληκτική φάση από τον Τέπιτς. Πάουνιτς, η φάση του αγώνα από τον Σκορτσιανίτη και τεχνική ποινή στον Πάουνιτς νομίζω. Θα δούμε. Όχι σήμερα του λέει. Όχι σήμερα Ιβάν, όχι σε αυτό το καλάθι. Πήρε αέρα. Ξέρεις, είναι σε τρομερή κατάσταση ο εδώ Σκορτσιανίτης. κοιτάξτε. Τέπιτς σε μια καταπληκτική κίνηση με τη μέση. Σηκώνεται Όχι. και ο Σκορτσιανίτης κλείνει την πόρτα. Όχι τόσο εύκολα τουλάχιστον. Πάντως η δημιουργία του Τέπιτς ήταν φοβερή. Άδειασε όλη την άμυνα. Του έδωσε έτοιμο καλάθι. Από την αριστερή τρίπλα με τη μέση. Σπάνια στιγμή. Καθώς η αλήθεια είναι, κυρίες και κύριοι, Ευαγγέλη, ότι οι ατομικές ικανότητες, οι φαντεζή ικανότητες έχουν εκλείψει τα τελευταία χρόνια. Βλέπουμε παίκτες σε όλα τα σπορ, βιομηχανοποιημένους, παίκτες οι οποίοι είναι φασόν και ουσιαστικά και καλά κάνουν. Υπηρετούν το συμφέρον της ομάδας, αλλά πολλές φορές χάνεται η ουσία του θεάματος. Γιατί η ουσία δεν είναι μόνο το καλάθι, είναι και το θέαμα. Για να ξαναδούμε εδώ την φάση, γιατί ο Πάουνιτς διαμαρτυρήθηκε ότι του έγινε φάουλ. Ψηλά. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως φάουλ. Και χτύπησε μόνος του με τη στεφάνι. Ακριβώς, κανένα απολύτως φάουλ. Σπανούλης στο highlight του αγώνα νωρίτερα από τον Σκορτσιανίτη και τον Πάουνιτς. Διαμαντίδης στο screen στην μπάλα από τον Σκορτσιανίτη, το pick and roll. Φώτσης, Διαμαντίδης, η προσπίση στον παίκτη, ο οποίος το ξέρει σε ποιο πόδι θα τον παίξει. Φώτσης από τα 7,5-8 μέτρα στο χ προσπαθεί να παρισφρήσει ανάμεσα στον Τέπιτς και τον Πέροβιτς ο Ζής, αλλά υπάρχει φάουλ. Η αλήθεια είναι ότι εκτός από τους δικούς μας που είναι αρκετοί αλλαγμένοι, όπως ο Καλές στα προηγούμενα φιλικά, όχι τώρα, αυτός που έχει κάνει εντύπωση από τη σερβική ομάδα είναι ο Τέπιτς. Είναι άλλος παίκτης κι αυτός. Εδώ είναι ο Γιώργος Κασλάουσκας. Μ' αρέσει ο Κασλάουσκας και για έναν ακόμη λόγο. Παρά την ηλικία του, είναι ευθυτενής, αθλητικός. Παίζει πολύ καλό τένις και κρατιέται σε φόρμα. Τα έχουμε πει αυτά, το τένις είναι μεγάλο σπορ. Ξέρω ότι συμφωνείς και θα σε παρασύρω που θα πάει. 44-46, Σπανούλης. Φώτσης, η κίνηση από το Διαμαντίδη. Σκορτσιανίτης, καταπληκτικό ρολάρισμα στο πλάι του Πέροβιτς. 5 και 53 το δεκάλεπτο, 44-46. Πάντα Σερβία μπροστά παρά τις φαντεζή ενέργειες ελληνικής ομάδας. Εδώ με το Ράζιτς της Παρτίζαν. Κίνηση του Σκορτσιανίτη, που ρολάρει εκπληκτικά. Και θυμάμαι 2006 στην Ιαπωνία, κάνουμε συζήτηση με τον τότε αρχηγό του Μιχάλη Κακιούζη και μου λέει ότι ο Σκορτσιανίτης έχει απίστευτη γρήγορη κίνηση για τα κιλά του και κυρίως μου λέει από την ομάδα αυτή τη στιγμή μου λέει έχει το πιο γρήγορο πρώτο βήμα. Ακόμη και από τους κοντούς. Και είχε δίκιο. Τώρα που είπες για τον Μιχάλη θα ξεκινήσει προετοιμασία με την Μπαρσελόνα. Ναι. 5 και 53. Σκορτσιανίτης. Ευστοχή. Νομίζω ότι όταν κληθεί σε κρίσιμο μάτσο ο Σκορτσιανίτης θα τις βάλει τις βολές στην Τουρκία. Θεόντοσιτς απέναντι στο Διαμαντίδη. Πέροβιτς. Δύσκολη προσπάθεια, δύσκολο σουτ από τον Βελίτσκοβιτς. Άλλωστε δεν είναι από τη σπεσιαλιτέ του Βελίτσκοβιτς. Η μπάλα είναι έξω. Όλα αυτά 5 και 37. Για να πάμε λίγο και στον πάγκο των Σέρβων. Πες μας Γιάννη, τι γίνεται εκεί. Νωρίτερα υπήρξαν κάποιες διαμαρτυρίες από τον Κρίστιτς προς τους διαιτητές και τότε ο Ντούσαν Νίκοβιτς τον κάλεσε αμέσως να σταματήσει και να καθίσει στον πάγκο. Αυτό το δικαίωμα το διατηρεί για τον εαυτό του σαν προπονητής. Από εκεί και πέρα όμως, και ενώ ο Σπανούλης κάνει τον τρίποντο, τα πράγματα τόσο ο Σανίδης. Απίστευτος είναι, απίστευτος. Αυτό λοιπόν που λέγαμε είναι ότι προσπαθεί να παίξει με τον Βελίτσκοβιτς, ο οποίος ούτε εδώ θα καταφέρει. Και το rebound από το Σοφοκλή. Διώχνουν την μπάλα για το Ζήση και έχουμε προϋποθέσεις ευνηδιασμού, αλλά η πάσα του Ζήση δεν ήταν καλή. Ναι, Γιάννη. Το παιχνίδι έχει πάρει μια μορφή run and gun. Νέο τρίποντο από τον Τέπιτς. Πάλι αυτό πάλι ο Σοφοκλής. Στις τρεις τελευταίες φάσεις Γιάννη παίζουν σέρβις Σκορτσιανίτης. Ολοκλήρωσε Γιάννη. Λέγαμε λοιπόν ότι προσπαθεί να παίξει με τον Βελίτσκοβιτς ο Ντούσαν Νίκοβιτς, γιατί δημιουργήθηκαν πολλές περιπτώσεις mismatch και ο παίκτης της Ρεάλ Μαδρίτης βρίσκεται με κοντύτερο αντίπαλο στην ελληνική άμυνα. Θεόντοσης μέσα 4,5 για το φινάλε τρίτου δεκαλέπτου. Μετά από αυτό το άναρχο παιχνίδι, ένα street ball, παιδικής χαράς όπως θα λέγαμε στα ελληνικά, 47-48 το τρίποντο, το μακρινό σούτ από τον Θεόντοσιτς, 47-48 Διαμαντίδης.
Σκορσιανίτης λίγο πριν την αλλαγή. Όχι. Όταν κουράζεται χάνει και σημαντικό κομμάτι των δυναμεών του και Τώρα έχει ζητήσει αλλαγή. καταχειροκροτούμενος πιστεύω θα αποχωρήσει στον πάγκο. Νωρίτερα όλο το γήπεδο φώναξε ρυθμικά και το όνομά του, δικαιολογημένα, απολύτως δικαιολογημένα για την τεράστια προσπάθεια που κάνει. Προσέξτε τώρα, ο Σοφοκλής Σκορσιανίτης έχει 15 πόντους με 5-8 δίποτα, 5-9 βολές. Έχει κερδίσει 8 φάουλ, απίστευτο. Έχει πάρει 9 rebound, 1 assist, 2 κλεψίματα, 1291 τέντεξ και οι 15 πόντους σε λιγότερο από 15 λεπτά, σε 14,43. Είναι παίκτης μεγάλης κλάσης. Θέλει και αυτό στη μεταχείρισή του όπως κάθε μεγάλος παίκτης. Τεόντος σε κακή ισορροπία το σώμα του. Αστοχή και μαζεύει το rebound ο Φώτσης. Η δική ομάδα έχει 25 rebound, 30 σέρβι. Διαμαντίδης. Το high post Τσαρτσαρής γυρίζει, υπάρχει φάουλ και δεύτερο. Το πρώτο νομίζω θα μετρήσει. 47-48, 3 και 42 εδώ είναι ο Ράζιτς, ο παίκτης Παρτίζαν. Όχι καμιά μεγάλη κλάση, αλλά ένας καλός παίκτης απαραίτητος σε αυτό το δημιούργημα του ασημένιου πέρσι του Νταΐβκοβιτς. Σε παράληψη. Καλό διάβασμα από το Διαμαντίδη. Δεν προτιμάει ένα σούτ από το high post από τη γραμμή των ελευθερών βολών. Πασάρι στον Τζαρτσαρί που είχε μείνει μάτς με το Ράσιτς. Κακή βολή, χωρίς καμπύλη, ετοιμάζει το Πάουνιτς, ακούμε το Γιάννη Νάτου. Και αυτό που βλέπουμε τώρα μάλλον μας χαροποιεί, καθώς ο Γιάννης Μπουρούς συζυγεί από τα αποδυτήρια χωρίς να έχει τον Άρκα στο χέρι του. Είναι μια εικόνα αντίθετη με όσα ξέραμε μέχρι χθες τουλάχιστον. Ο Έλληνας ψηλός φαίνεται ότι πηγαίνει καλύτερα και τώρα πηγαίνει στον πάγκο της Εθνικής χωρίς, επαναλαμβάνω, να έχει τον Άρκα στο χέρι. Τέπιτς σε ένα ρόλο ελεύθερου περιφερειακού παίκτη, θα το δούμε στο Παναθηναϊκό, στα σχήματα του Μπράντοβιτς. Από τη γωνία ο Βελίτσκοφ στα στοχή. Πέροβιτς ψηλότερα του Τσαρτσαρί, είναι 2-13. Ο Πέροβιτς τεράστια χέρια. Βαρύς δυσκίνητος, μάλλον με πλατυποδία, αλλά κοντά στο καλάθι είναι επικίνδυνος πάρα πολύ. Καλάθης, που πέρασε το παιχνίδι, Νίκος Καλάθης. Από αυτό στον Gators της Φλόριντα. Περπέρογλου, Φώτσης. Και εδώ πολύ υπομονή και καλό διάβασμα της άμυνας. Κυκλοφορήσαμε την μπάλα, δεν προτιμήσαμε ένα περιφερειακό σουτ και όταν έμεινε Καλάθης με ψηλό έκανε την διείσδυση. Σωστά, και νομίζω ότι αν δεν απατώμε είναι 5 παίκτες που Παναθηναϊκού μες στο γήπεδο. Φώτσης, Τσαρτσαρής, Διαμαντίδης, Καλάθης και Περπερόγλου. Σαβάνοβιτς περνάει στο παιχνίδι, ίσως ο κορυφαίος του πρώτου μέρους, και εδώ είναι ο μεγάλος Νενάδη Κρίστιτς με σφραγίδα τόσα χρόνια στο NBA και ο απόλυτος ηγέτης εντός αγωνιστικού χώρου της σερβικής ομάδας είναι ο Κρίστιτς και 11 πιτσιρικάδες. Εδώ είναι ένας Κασλάουσκας και Νίκος Καλάθης, ένας ταχύτατος δαιμόνιος playmaker με εμπνεύσεις, με κοντρόλ στο παιχνίδι του, αλλά πρέπει να δουλέψει λίγο στο σουτ και στην άμυνα. Βέβαια στην άμυνα δεν είναι τα κλεψίματα που είναι κορυφαίος, ενώ λίγο να σκληρύνει, αν και έχει πάρει και μερικά κιλά όπως βλέπει σχέση με πέρσι και είναι και πιο αποτελεσματικός στο 1-41, όπως εδώ με τον Τεόντοσιτς. Τεόντοσιτς 2 και 56, 50-50. Το ντέρμπι καλά κρατεί. Τεόντοσιτς, Σαβάνοβιτς, παίκτης Βαλένθιας. Τεόντοσιτς, εξαιρετικός χειριστής. Πάσα χωρίς να βλέπει. Πάουνιτς. Τεόντοσιτς, παρήπαλο τον καλάθι. Δύσκολο σούτ εκτός ισορροπίας, με κακό στήσιμο του σώματος. Και στη λήξη του χρόνου επίθεσης, απίστευτο καλάθι. Η τρίπλα εδώ, το βηματάκι προς τα πίσω, στη λήξη του χρόνου. Ο μόνος καλύτερος νομίζω σε αυτά τα εκτός ισορροπίας είναι ο Μπελινέλη από τους Ευρωπαίους παίκτες. Ο Ιταλός Ιταλία που τραβάει μεγάλα ζόρια για να προκριθεί στο Ευρωμπάσκετ της επόμενης χρονιάς. Από το κακό στο χειρότερο πάει τα τελευταία χρόνια. Και έχει δύο παικταράδες, τον Μπαρνιάνη και τον Μπελινέλη, αλλά και καλό προπονητή, αλλά οι υπόλοιποι. Κανείς από τους υπόλοιπους Ιταλούς δεν είχε θέση στην εθνική ομάδα, τη δικιά μας. Φωνές από τον Γιάννη Σερόπουλο, ενώ στην τρίτη περίοδο έχουμε ήδη 4 λάθη, 1 η Σέρβη, για καλύτερη άμυνα, γιατί έχουμε να δώσουμε και φάουλ. Κάνει ο Καλάθης τώρα ένα από τα δύο φάουλ που είχαμε να δώσουμε χωρίς να στείλουμε τους Σέρβους στη γραμμή για βολές. Και σωστά, όπως λέει και ο Παναγιώτης Μπότσας, οι τελευταίοι 9 από τους 11 πόντους της Σερβίας είναι για τον Μίλος Τεόντοσιτς. Ο Τεόντοσιτς πια στα 23 του. Ο πρώην, εδώ βλέπετε τον Κασλάουσκας, ακούει τις εξηγήσεις για την επόμενη φάση. Δύο διαιτητές έλεγες, ένας Σέρβος. Εδώ είναι ο Τεόντοσιτς και εδώ η φάση με τον Καλάθη. Η αλήθεια είναι ότι υπήρξε ένα μικρό κλείδωμα και θα ήταν, νομίζω, στη διακριτική ευκαιρία των διαιτητών το τι θα δώσουν ή όχι. Τεόντοσιτς, λοιπόν, έλεγα ο προτριετίας
τεράστιος παίκτης ταλέντο της Ζελέσνικ. Είναι η ομάδα που μαζεύει ό,τι υπάρχει από ταλαντούχους παίκτες εκτός Παρτίζαν και Ερυθρού Αστέρα στο σερβικό μπάσκετ. Περπέρογλου, Φώτσης, Καλάθης. Το έχει περάσει και ο Μάρκοβιτς. Καλάθης δημιουργεί χώρο στο Φώτσι, αστοχή. Τρέχει ο Καλάθης και πάλι. Μόνο στο Φώτσι θα καρφώσει. Προτιμάει να αφήσει στα σίγουρα. Και αυτό για 2 μετράει. Όπως είχε πει κάποτε ο μυθικός Νίκος Γκάλης, που είχε καρφώσει όλη και όλη μια φορά στην καριέρα του στο κλειστό του Μίλωνα. Αν θυμάμαι καλά το 85. Και σε μέσα ο Ολυμπιακός έχει βρει λύση για τα 6-25. 6-75 πια. Μετά το παγκόσμιο. Γιατί αλλάζουν όλα, έτσι. Βέβαια. Άλλα συστήματα, άλλες άμυνες, άλλοι παίκτες. Ανοίγουν οι άμυνες. Όχι τόσο πια σφιχτές, άμα έχεις καλούς σουτέρ. Τσαρτσαρής. Φώτσης. Καλάθης. Και η μπάλα φτάνει στον Κέσελη. Πάουνιτς, για δούμε με Διαμαντίδη. Αυτή τη φορά ο Πάουνιτς το μάθε το μάθημα. Πολύ ωραία, έβαλε το σώμα του μπροστά, έκανε το ανάποδο λεϊά, προστάτευσε την μπάλα και απέφυγε το στόπ του Διαμαντίδη. Έχει δει φάσεις από το παρελθόν και ξέρει πώς να αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις ο Πάουνιτς. Πολύ έξυπνα, με εμπειρία. Και εδώ το καλάθι του Φώτση. 52-58 σερβι μπροστά. Πάμε σε time out. «44 και 9 για το τρίτο δεκάλεπτο». Εδώ είναι η Σέρβοι με Μάρκοβιτς, Σαβάνοβιτς, Πάουνιτς κτλ. Και εδώ είναι η ελληνική ομάδα. Βλέπω και τον Πρίντεζ να περνάει στον αγώνα. Στα 52-58 να ο Τσαρτσαρής. Οι Σέρβοι μπροστά καθώς έχουν ανατρέψει τα δεδομένα. Και ο Βασίλης Σπανούλης που επιστρέφει. Σπανούλης, Καλάθης, Περπέρογλου, Τσαρτσαρής, Πρίντεζης. Ένα σχήμα με forward και όχι center for. Και οι Σέρβοι με όσους είπαμε, είναι τον Κέσελη και τον Κρίσιτς. Πάμε στους δύο πάγκους, πάμε στον Κωνσταντινόπουλο για την ελληνική ομάδα. Πολλές φωνές και πάλι από τον Γιώνας Κασλάσκας, ο οποίος ζητάει, ενώ τώρα έχουμε ένα καλάθι από τον Βασίλη Σπανούλη, ζητάει από τους παίκτες τους αυτοματοποιημένες κινήσεις στην περιφέρεια. Μην μπερδεύεστε, μην κάνετε κατάχρηση της τρίπλας, παίξτε συγκεντρωμένα, πιέστε στην άμυνα. Δεν κάνουμε τίποτα από αυτά που έχουμε πει και τους ζήτησε επίσης να μαζεύουν τα ριμπάουντ στην ομάδα να μπορέσει να βγει στον ευθυνδιασμό. Μάρκοβιτς ταλαιπωρεί τον Πρίντεζη που είναι ψηλότερος, άρα και πιο βραδικίνητος. Οι Σέρβοι χάσαν την ευκαιρία. Γιάννη, και εσύ τη δικιά σου στο επόμενο δεκάλεπτο. Οι Σέρβοι που μετά, Δημήτρη, την πρώτη περίοδο μας βάζουν πολλά προβλήματα. Να ζητούνται οι λύσεις από ελληνικής πλευράς. Να δούμε τι θα γίνει στην τελευταία Έχουμε περίοδο. time out. Έχουμε άλλο ένα time out 11 και 8 για τη λήξη της περίοδου. Σε λίγο μαζί. Πρώτο πλάνο η Κασλάουσκας και Σφερόπουλος και τώρα Βασίλης Σπανούλης. 54-58 γρήγορα στον Κωνσταντινόπουλο. Ο Βασίλης Σπανούλης θα πάρει την μπάλα, θα κάνει την κίνηση και από εκεί και πέρα ή θα κάνει το drive ή θα ανοίξει στις άκρες που θα είναι ο Περπέρογλου με τον Πρίντεζη. Είδαμε το προηγούμενο drive του Σπανούλη. Τσαρτσαρής. Παίζουμε με το χρόνο πια. 10 δευτερόλεπτα Σπανούλης καταδιώκεται, αλλά κάνει το split out. Καλάθης. Καθυστερεί στα 3 δευτερόλεπτα. Η κίνηση μέχρι το τέλος, αλλά θα αστοχίσει. Και το τρίτο δεκάλεπτο τελειώνει με 54-58. Η Σέρβοι μπροστά. Εμείς θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά, Βαγγέλη, να πούμε τι έγινε στο προηγούμενο δεκάλεπτο. Πότε όντως είσαι πρωτοπλάνο και δικαίως 2 rebound, 2 assist, 2 κλεψίματα, 12 πόντι για τον Μίλος Θεοδότης, από τους κορυφαίους περιφερειακούς του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Κάποια highlights. Λοιπόν, Βαγγέλη. Ένα ισορροπημένο σε γενικές γραμμές τρίτο δεκάλεπτο, με τους Σέρβους πάντως να έχουν την πρωτοβουλία, να έχουν το μικρό προβάδισμα. Όλα σε αυτό το παιχνίδι θα κριθούν στην τελευταία περίοδο και θα δούμε τι χαρακτήρα θα δείξουν οι δύο ομάδες. Απλά να κρατήσουμε, Δημήτρη, νομίζω την τελευταία φάση είναι η πιο σημαντική φάση αυτής της περίοδου κατά την άποψή μου. Είχαμε λίγο χρόνο να εκδηλώσουμε επίθεση, έγινε σωστά η επαναφορά, έτρεξε πολύ ωραίο ο Σπανούλης στην άλλη πλευρά του γηπέδου, έδωσε εδώ στον εικονιζόμενο Νίκο Καλάθη που δίστασε για το τρίποντο. Λογικά τρίποντο έπρεπε να κάνει. Προτίμησε να σιγουρέψει τη φάση, αλλά στόχισε στο layup. Το play που κάναμε, το παιχνίδι που κάναμε όμως ήταν πολύ καλό, γι' αυτό και όταν πήγαν τα παιδιά στον πάγκο, ακούσαμε από το ανοιχτό μικρόφωνο του Κώστα Σκουλά τον Νίκο Ζήση να τους δίνει συγχαρητήρια και να επιβραβεύει την καλή προσπάθεια και ο Δημήτρης Διαμαντίδης. Παρότι δεν μπήκε το καλάθι, έτσι. Πάντως στα 2 τελευταία δεκάλεπτα είμαστε πίσω στο σκορ 17-19 και 13-16. Πάμε στο Κωνσταντινόπουλο. Είναι ξεκάθαρη οδηγία πλέον με το Σοφοκλής Χωριανίδη στον αγωνιστικό χώρο η μπάλα να περάσει μέσα στο καλάθι και αυτός να κάνει παιχνίδι. Δηλαδή είτε να γυρίσει και να πετύχει κάποιο καλάθι, είτε να δει τις ελεύθερες φάσεις που θα υπάρχουν στην περιφέρεια. Γιάννη.
Ντούσαν Ιβκοβιτς επιμένει η μπάλα να περάσει κοντά στο καλάθι. Ο Κρίστιτς επανήλθε στην πεντάδα των Σέρβων. Και βέβαια η μπάλα σε κάθε περίπτωση περνάει από τα χέρια του. Ενώ ειδικό ρόλο έχει ο Σαβάνοβιτς, στον οποίο δείχνει να πιστεύει αρκετά. Ούτως ή άλλως ο Σέρβος έκανε εξαιρετικό πρώτο ημίχρονο. Σοσιανίτης εκμεταλλεύτηκε τη λάθος τοποθέτηση του σώματος στο χώρο του Νέναντ Κρίστιτς. Σοσιανίτης που ξεκουράστηκε και μπαίνει. Αν μπορούμε να έχουμε 20 ποιοτικά λεπτά του Σοσιανίτη, είμαστε ικανοποιημένοι, καθώς θα έρθει και ο Μπουρούσης πίσω. Υπάρχει και εφεδρεία του Ιαν Βουγιούκα, αλλά από ό,τι βλέπω ο Κασλάουσκας προτιμάει κυρίως μετά τον Σοσιανίτη τον Μπουρούση να βάζει το Τσαρσαρί ή ακόμα και τον Πρίντεζε κάποιες φορές στο 5. Η αλήθεια είναι ότι θα τον δούμε στο μέλλον τον Βουγιούκα, είναι σίγουρο αυτό. Όπως είδαμε, βλέπουμε πια τον Καλάθι που πέρσι πήρε και λιγότερο χρόνο συμμετοχής. Και αυτό που θέλω να σας ρωτήσω, να σου πω, μάλλον Βαγγέλη, και ήθελα και τη γνώμη σου, είναι ότι θυμάσαι ότι τα περασμένα χρόνια και πέρσι όλοι μας είχαμε πιστέψει ότι η εξαμερικής βοήθεια θα λεγόταν Κώστας Κουφός. Και αποδεικνύεται τελικά ότι πέσαμε έξω και ότι κάτι λάθος κάνουν εκεί στο NBA με τον Κουφό. Ναι. Από ένα πεντάρι περιφέρειας πήγαν να τον κάνουν έναν επαγγελματία bodybuilder. Και του χαλάσανε τις ικανότητες. Δυστυχώς έχασε την ελαστικότητα που είχε, έχασε το καλό σουτ και μαζί και την ευκαιρία του να είναι βασικός στην εθνική μας ομάδα. Τώρα χάνει το παγκόσμιο πρωτάθλημα ουσιαστικά. Η μητέρα του ήταν εδώ για διακοπές και δεν έκανε διακοπές στην Κόρινθο και δεν έχασε την ευκαιρία να έρθει στην πρεμιέρα. Η κυρία Κατερίνα Κοφού, στην πρεμιέρα του τουρνουά Ακρόπολης. Πήγε στα αποδυτήρια, χαιρέτησε όλα τα παιδιά και είπε ότι ο γιος της θα προσπαθήσει να ξαναβρεθεί σε καλό επίπεδο και να επιστρέψει στην εθνική ομάδα. Είναι από πάρα πολύ καλή οικογένεια, γι' αυτό τα είπα όλα αυτά και θα περιμένουμε στο μέλλον τον Κώστα Κουφό και πάλι στις τάξεις της εθνικής ομάδας. Καλάθης. Κάτι ξέρει λοιπόν πέρσι ο Μπράντοβιτς. Πρίντεζης από τη γωνία για 3, αστοχή και αυτή τη φορά. Και το καλάθι από αυτό τον πιτσιρικά, γιατί στα 22 είσαι πιτσιρικάς, τον Γκέσελη, ο οποίος νομίζω ότι αποδεικνύει για μια ακόμη φορά ότι μετά τον Μπράντοβιτς, με την επάνωδο του Ιβκοβιτς στην Ελλάδα, έχουμε έναν ακόμη προπονητή, μέντορα, ο οποίος μπορεί για το μεγάλο στοίχημα του τεχνητική ποινή. Κώστα. Υπάρχει τεχνική ποινή. Ναι, σε ποιον και για ποιο λόγο? Ναι, Γιάννη. Υπάρχει τεχνική ποινή στον Ντούσαν Ιβκοβιτς από τον Χρήστο Χριστοδούλου, τον πρώτο προπονητή της αναμέτρησης, τον πρώτο διαιτητή της αναμέτρησης. Και μάλιστα ο Ντούσαν Ιβκοβιτς τον ρώτησε γιατί είπα τίποτα, αλλά ο κ. Χριστοδούλου δεν θέλησε να το απαντήσει. Τώρα επανέρχεται. Και άλλη τεχνική ποινή. Και άλλη τεχνική ποινή. Δεύτερη. Και έξω. Και έξω. Τώρα με 2 τεχνικές ποινές πρέπει να φύγει από το πάγκο. Αυτό σημαίνει αποβολή, γι' αυτό και σηκώθηκαν. Ο Τεόντοσης διαμαρτύρεται και οι άλλοι παίκτες από τον πάγκο. Δεν ξέρω, είμαστε φιλικό παιχνίδι, αλλά έτσι για δημοσιογραφικούς λόγους, Λευτέρη Φυλακτή και Παναγιώτη Μπότσα, έχουμε κανένα replay, έτσι να δούμε τι μπορεί να έχει γίνει. Ναι, Δημήτρη. Μετά τη μεγάλη φάση που έβγαλαν οι Σέρβοι με τον Γκέσελ και τον Κάρφογο στον εφηδιασμό, ακούμε και πάλι τον Γιάννη Νάτου. Ναι, Γιάννη, ενώ ο Σπανούλης εκτελεί τις βολές από τις τεχνικές ποινές. Να σας εξηγήσω. Ναι. Ο Ντούσαν Ιβκοβιτς είπε ότι ο διαιτητής κατάπια τη σφυρίχτρα του. Εδώ κάτι λέει, σωστά. Είπε ότι ο διαιτητής κατάπια τη σφυρίχτρα του και μετά αναρωτήθηκε. Τι είπε Γιάννη, τι είπε ακριβώς? Είπε ότι ο διαιτητής κατάπια τη σφυρίχτρα του στο κάρφωμα του Κέσελη. Τώρα τι λέει, θέλω να ακούσεις. Γιάννη και Κώστα, όσο πιο πολύ κοντά πλησιάσετε, τόσο καλύτερα. Συγγνώμη, μα εσύ δεν τρέπεσαι. Δεν έχεις χαρακτήρα, ούτε προσωπικότητα, ούτε τίποτα δεν έχεις. Γι' αυτή αφήνεις το σφυρίχτρα και βλέπεις το παίκτη και αφήνεις τους παίκτες. Ναι. Αφήνεις το παίκτη. Εσύ είσαι ένα κομμάτι στο ύπεδο και έκανες συγχαρητήρια αυτά που έκανες. Σου λέω συγχαρητήρια. Είσαι χειρότερος άνθρωπος. Πιστεύω, εγώ φταίω. Είσαι χειρότερος άνθρωπος. Χειρότερος άνθρωπος. Σήμερα το βράδυ. Έξω φρενών ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, το βλέπεις, είναι ευρύσιμο, είπε στην αρχή στο Χρήστο Χριστοδούλου. Κατέληξε λέγοντας ότι είσαι ο χειρότερος του γηπέδου, ο χειρότερος άνθρωπος του γηπέδου. Πιστεύω στο Θεό και λέω αυτό το πράγμα, του είπε. Και νωρίτερα, τα ακούσαμε όλα, ναι, απλώς
Μήπως δεν ακούστηκε καλά στον αέρα για τους τηλεθεατές. Απείλησες, του είπε, άφησες τη σφυρίχτρα και απείλησες τον παίκτη μου. Γιάννη, άκουσες κάτι παραπάνω? Πάντως ήταν καθαρά όσα έφτασαν στα δικά μας αυτιά και πιστεύουμε και στα αυτιά των τηλεθεατών. Και από ό,τι μου λένε και οι συνάδελφοι στο βάρ εξωτερικών μεταδόσεων, ήταν καθαρά, οπότε εμείς δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Ρεπορταζιακά καλύφθηκε. Γιάννη, άλλο θέμα? Άλλο θέμα όχι. Από εκεί και πέρα ο βοηθός του Ντούσαν Ιβκόβιτς συνεχίζει. Σίγουρο πάντως είναι ότι υπάρχει κάποια αναστάτωση στους παίκτες. Γιατί ο Ντούσαν Ιβκόβιτς γνωρίζετε ότι δεν είναι μόνο προπονητής, είναι γιατί σαν πατέρας για αρκετούς από αυτούς. Σπανούλης από τα 5,5 μέτρα μέσα. Αναμένεται ένα κρεσέντο πια της ελληνικής ομάδας μέχρι να ξεπεράσουν το σοκ οι Σέρβοι. Ναι, χάλασε λίγο το παιχνίδι και εντάξει. Και φιλικό ήταν. Εμείς το έχουμε πει και στα προηγούμενα, όταν χρεώθηκαν με τεχνικές ποινές οι Σλοβαίνοι στο μάτς με τους Σέρβους. Είπαμε εκεί 2 απανωτές μάλιστα τεχνικές ποινές. Και αν δεν κάνω λάθος, Κώστα Σκουλά, ο ίδιος διαιτητής, ο Χρήστος Χριστοδούλου, αν δεν κάνω λάθος. Στο ένα ήταν ο κύριος Κόντα και στο άλλο ήταν ο κύριος Χριστοδούλου. Στον Τράκητς και στον ίδιο παίκτη τον. Έχεις δίκιο, καλά κάνεις και με διορθώνεις. Ο Σπύρος ο Κόντας και ο Χρήστος ο Χριστοδούλου είχαν δώσει 2 απανωτές τεχνικές ποινές τότε, προχθές, στο μάτς των Σλοβαίνων με τους Σέρβους. Τώρα χρεώνονται με τεχνικές ποινές οι Σέρβοι και τις 2 προπονητής, ο Ιβκόβιτς. Τελειώντας αυτό το θέμα, ενώ καλάθι σουτάρει και ευστοχή και κάνει το 64-62. Η θέση μας είναι ξεκάθαρη. Εμείς δεν πιστεύουμε ότι πρέπει να φτάνουν οι διαιτητές σε φιλικά παιχνίδια σε αυτές τις υπερβολές με τις πολλές τεχνικές ποινές. Είναι το αιώνιο ερώτημα. Μένουμε στους τύπους ή στην ουσία? Θα δούμε αυτό, εντάξει. Λοιπόν, πάντως, το ξεπερνάμε. Όπως είπα, περίμενε ένα κρεσέντο της ελληνικής ομάδας. Υπάρχει ένα 5-0 για την ελληνική ομάδα, 64-62. 7 και 50 και τη λήξη του αγώνα πια περνάει στο παιχνίδι ο Ζήσης. Για την ελληνική ομάδα είναι ο Καλάθης που κάθεται στον πάγκο. Ο Καλάθης μια ακόμη καλή εμφάνιση, έχει κάνει και καλύτερες βέβαια. Με 5 πόντους, 2-4 βολές, 1-2 τρίποντα, 4 κερδισμένα φάουλ, 2 rebound, 1 assist να κλέψουμε. Τέπιτς, επαναλαμβάνω, και αυτός θα είναι από τους πρωταγωνιστές της Σερβίας με τον μπάσκετ και από τους πρωταγωνιστές της χρονιάς για τον Παναθηναϊκό. Σπανούλης, πολύ ωραία στο πρίτεζι. Προσποίηση εξαιρετική από τον παίκτη της Μάλαγα. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 66-62 για την ελληνική ομάδα, η οποία εκμεταλλεύεται, γιατί είναι ίδιο μεγάλης ομάδας γι' αυτό, να εκμεταλλευτεί όλα τα απρόπτα σε ένα παιχνίδι. Και ξυπνάει και το κοινό, Τέπιτς. Κέσελη. Προσποίηση, δεξιά τρίπλα. Αστοχή. Σαβάνοβιτς μόνος με το καλάθι. Αυτός ο Κέσελη το έχει το σουτ, είναι δεδομένο. Ζήσης. Χαμηλά ο Πρίντεζης, έχει χώρο μπροστά του. Δεν ξέρω αν πρέπει να μετρήσει και να χτύψει ταμπλό η μπάλα. Θα το δούμε ίσως σε κάποιο replay από την παρέμβαση του Κέσελη που είναι και αλτικός. Υπάρχει φάουλ από τον Σπανούλη στο Μάρκοβιτς και δεν ξέρω, Λευτέρη, αν έχουμε την προηγούμενη φάση και να δούμε αν η μπάλα χτύψει ταμπλό. 6 και 54 για τη λήξη, 66-62. Για να δούμε. Όχι. Εδώ το φάουλ. Μιλάω για την προσπάθεια της ελληνικής ομάδας και εδώ ακριβώς. Ζήσης. Πολύ ωραία, ευχαριστώ πολύ. Πρίντεζης. Τι να πω. Αν μπορούμε να το ξαναδούμε. Πολλές φορές η κίνηση είναι πιο γρήγορα από το μάτι μας και εδώ φάνηκε. Νομίζω οριακά ήτανε. Οριακά ήτανε και εγώ, Λευτέρη, για να κάνουμε ένα διάλογο που δεν έχουν ακούσει τηλεθεατές, σε αυτό που είπες, νομίζω ότι ο Κέσελ βρήκε σωστά την μπάλα. 11-2 λοιπόν για την ελληνική ομάδα. 11-2. Μάλλον σωστά ο Κέσελ έδειξε την μπάλα. Τεόντοσιτς. Το σκριν στην μπάλα από τον Κρίστιτς. Τεόντοσιτς εύστοχος όλα αυτά τα εκτός ισορροπίας σουτ. Στα 5-6 μέτρα, εδώ ο Μίλος Τεόντοσιτς, ο οποίος είναι σίγουρα το μεγάλο επιθετικό όπλο των Σέρβων και φέτος. 66-65. Ναι, Κώστα, τόσο είχε λήξει πέρσι το παιχνίδι στο Ακρόπολης, όταν πήρε λίγο την πρώτη θέση. Σκορτσιανίτης, δύσκολη προσπάθεια απέναντι στον Κρίστιτς, ο οποίος έχει την κλάση, έχει την ικανότητα, έχει το μυαλό, δεν έχει όμως τη δύναμη για να κόψει τους Σκορτσιανίτες εδώ. Ανάμεσα σε Τέπιτς και Χρήστης, πάει βόλτα τον Χρήστης με το σώμα του, ο Σκορτσιανίτης. 68-65 για τον μεγάλο σόφο, τον Big Σόφο όπως θέλει να τον λέμε, και όχι Baby Sack, που φτάνει τους 18 πόντους. Τέταρτο φάουλ του Σκορτσιανίτη, ο οποίος θα κάτσει στον πάγκο. Διαμαντίδης και Τσαρτσαρής επανέρχονται. Περπέρογλου θα κάτσει στον πάγκο. Η ελληνική ομάδα που έχει ένα κλασικό τριάρι, τον οποίο το χρησιμοποιεί κατά συνθήκη ο Γιώνας Κασλάουσκας. Νένατ Κρίστιτς και ο Τσαρτσαρής. Βελίτσκοβιτς, Τεόντοσιτς, Κρίστιτς. Η κίνηση πρώτου Τσαρτσαρή, δύσκολη προσπάθεια, καλάθι και φάουλ. Πρίντεζης και Τσαρτσαρής εκεί δεν κατάφεραν να ανακόψουν την πορεία του μεγάλου Σέρβου. Όχι μόνο σε ηλικία, ούτε σε ύψος, αλλά και σε αξία. Παλικαρίσιο καλάθι. Έχει κλάσει αυτός ο Κρίστιτς, αλλά ξέρεις κάτι, αυτό που κλάσει έχει και ψυχή και μυαλό.
Εδώ ο Πρίντεζιτς. Ο οποίος, αν ξέρεις κανείς, στην περίοδο του τραυματισμού είχε εξαιρετική χρονιά στην Ισπανία. Πάμε και λίγο και στο Γιάννη Νάτου. Να σας ακούσουμε, Γιάννη. Το παρουσιαστικό του Κρίστιτς πάντως μπερδεύει, γιατί αν και έχει χάσει αρκετά μαλλιά, είναι μόλις 27 ετών. Η μορφή του. Ναι, αλλά παίζει από 18 στα μεγάλα γήπεδα. Σωστά. Απλά το φυσικ του δείχνει για πολύ μεγαλύτερος, έτσι. Το ποιο? Κομμά. Η μπάλα είναι στην πλάγια γραμμή. Κώστα, εσύ έκανα γαλλικό? Όχι. Πες μας λοιπόν τι είπε ο Καζλάουσκας και ο Σφερόπουλος παίκτες. Θέλει ο Γιώνας Καζλάουσκας μεγαλύτερη κίνηση στην περιφέρεια και να βγαίνουν τα pick and roll που ζητάει η Εθνική. Δεν έχει επιχειρήσει αυτό το σύστημα πάρα πολύ. Εδώ ο Φώτσης με που λύγει ο χρόνος ζητάει μεγαλύτερη κίνηση, γιατί βλέπουμε ότι οι παίκτες της Εθνικής εγκλωβίζονται με την τρίπλα και δίνει τη δυνατότητα στους Σέρβους να παίζουν την άμυνα που θέλουν ουσιαστικά. Για να συνεχίσω αυτό που ήθελα να πει επί της ουσίας ο Γιάννης Νάτου για το παρουσιαστικό του Κρίστιτς, είναι αυτό που λέγαμε και λέμε τα τελευταία χρόνια για τον Δημήτρη Παπα-Νικολάου. Όταν βλέπεις έναν παίκτη στο πολύ υψηλό επίπεδο από τα 15 του 16-17 στα 30, νομίζω ότι είναι τελειωμένος, ναι, ότι είναι βετεράνος πλέον και θα αποχωρήσει. Να το πω έτσι κοψά. Έλα, εντάξει, κουραστήκαμε να σε βλέπουμε, να δούμε καλά παιδιά. Ναι. 68-68 Κώστας Τσαρτσαρής. Επαναλαμβάνω, πέμπτος σε αγώνες στην ιστορία της Ευρωλίγκας. Πάντα με τον Παναθηναϊκό. Ένα παιδί που χρειάστηκε να πάει στην Ισλανδία για να το μάθει το ελληνικό μπάσκετ. Δεν τολμώ να θυμηθώ απ' έξω το όνομά του της Ισλανδικής ομάδας. Πρώτος rebounder εκεί, γύρισε. Μία ρίστ, Περιστέρι, Παναθηναϊκός και συνέχεια γνωστή. 68-69. 5 και 27 για τη λήξη του αγώνα πια. Ζήσεις. Και θα σου θέσω μετά, μόλις τελειώσει, υπήρχε ένα ερώτημα γιατί βλέπω ότι παρακολουθείς με πολύ μεγάλη προσήλωση στο παιχνίδι. Φώτσης από μακριά, αυτή τη φορά το καλάθι είναι γεγονός. 3 πόντων, 71-69. Μπορείς να μου πεις ποιος έχει κατεβάσει σήμερα περισσότερο την μπάλα, ο Τέπιτς ή ο Τεόντοσιτς? Νομίζω ο Τέπιτς. Έτσι, μπράβο, γι' αυτό σου θέσα το ερώτημα. Γιατί θέλω να δείξουμε τι θα κάνει φέτος ο Μπράντοβιτς με τον Τέπιτς στον Παναθηναϊκό και γιατί δεν πήρε άλλο playmaker και πήρε το Σάτο. Από τη γωνία αυτός ο φοβερός ο πιτσιρικάς ο Κέσελη. Είναι βέβαιο αυτό που λες, για να βάλουμε και μια παρένθεση στην κουβέντα για τις εθνικές ομάδες. Ο Καλάθης με την αγωνιστική βελτίωση που έχει και ο Τέπης με το μεγαλύτερο χρόνο που θα έχει σε ρόλο playmaker εξηγούν κάποια από τα σχέδια του ο Μπράντοβιτς για το νέο Παναθηναϊκό. Διότι η γραμμή πάει στα 6,75 και δεν χρειάζεται πια τόσο μεγάλο σουτέρ. Χρειάζεται ένα παίκτη ψηλό σαν τον Τέπης για να δημιουργεί τα συστήματά του και το σχήμα με τους τρεις κοντούς που ουσιαστικά είναι ύψιλοι κτλ. Περισσότερα μετά το παγκόσμιο πρωτάθλημα και εν ώψη της έναρξης του νέου πρωταθλήματος. Επιστροφή στο δικό μας μάτς με την εθνική ομάδα να βρίσκει αυτοματισμού στην τέταρτη περίοδο, Δημήτρη, να παίζει καλό μπάσκετ, να δοκιμάζεται σκληρά απέναντι σε μια ισοδύναμη όπως παρουσιάζεται σήμερα εθνική ομάδα. Βεβαίως και στο περσινό Ευρωμπάσκετ εντυπωσίασε. Δεν είναι στην κατάσταση που ήταν πέρυσι η Σερβία, αλλά παραμένει, είπαμε, παραδοσιακή και μεγάλη δύναμη, υπολογίσιμη. Είμαστε 2 πόντους μπροστά, δεν μετράει το σκορ, μετράει η εικόνα που δείχνουμε τώρα στην ώρα της κρίσης, στην τέταρτη περίοδο. Αν το πάρουμε και το Ακρόπολη θα είναι ακόμα καλύτερα. Τέπιτς. Χαμηλά, πολύ έξυπνη πάσα στον Έντατ Κρίστιτς, 3 Έλληνες πάνω του. Όλα αυτά 4 και 15 για τη λήξη 71-69. Και καθώς δίνουμε προς το φινάλε, για να δούμε λίγο και τους πόντους για την ελληνική ομάδα. Για την ελληνική ομάδα 10 ο Ζήσης, 17 ο Σπανούλης, 18 ο Χωσιανίτης. Και από εκεί πέρα είμαστε στους 5 ο Τσαρτσαρής, στους 5 και ο Καλάθης, στους 7 ο Φώτσης, 3 ο Διαμαντίδης, 4 ο Βουγιούκας και 2 ο Πρίντεζης. Έντατ Κρίστιτς. Και δεν καταλαβαίνω γιατί έχουμε αποδοκιμασίες σε ένα φιλικό παιχνίδι, ειδικά σε μια ομάδα με την οποία κάνουμε και φιλικούς αγώνες. Εντάξει, αλλά ας τα ξεπεράσουμε κάποια στιγμή, ας βγούμε πάνω από αυτά τα πράγματα. Χάλασαν το κλίμα. Και έχει επίσης ενδιαφέρον, Δημήτρη, ενώ ο Κρίστιτς εκτελεί τις βολές, να δούμε πώς θα αντιδράσει η ομάδα μας χωρίς τον Σχορσιανίτη, που είναι ο πολιορκητικός μας κρυός. 4 και 9, 71-71. Σπανούλης. Φώτσης. Ζήσης. Τσαρτσαρής πανέβηκε για το σπίτι στην μπάλα, αλλά βρέθηκε να έχει την μπάλα στα χέρια του και να τη χάνει τελικά. Τεόντοσιτς. Κρατάει σταθερό το αριστερό πόδι. Κρίστιτς. Τεόντοσιτς, Τέπιτς, Κέσελη είναι οι τρεις περιφερειακοί. Να ο Κέσελη αμαρκάριστος, άρα σουτ. Αυτή τη φορά έχει καλάθι και υπάρχει φάουλα από τον Καλάθι. Φάουλα από τον Σπανούλη, με συγχωρείτε, στον Τεόντοσιτς. Για να δούμε και τους Σερβούς. Οι Σέρβοι έχουν στους 15 τον Τεόντοσιτς, στους 16 τον Κρίστιτς,
οι άλλοι χαμηλά. Τέμπιτς 9, 8 ο Κέσελη. Λοιπόν, νομίζω ότι αν βάλουμε και τον Σαβάνοβιτς που ήταν έκπληξη του πρώτου ημιχρόνου και μετά χάθηκε, δεν έχει βάλει ούτε ένα πόντο στο δεύτερο ημίχρονο. Λίγο πολύ βλέπουμε και πώς θα παίξει η Σερβία σε αυτό το τουρνουά. Θα έλεγα ότι ο Κέσελη και ο Σαβάνοβιτς είναι τα νέα στοιχεία στην επιθετική τράπουλα του Ιβκοβιτς σε σχέση με πέρσι. Απλώς το στοιχείο του εφηνδιασμού από τους τρομερούς πιτσιρικάδες του Ντούντα, του Σοφού, δεν υπάρχει πια το στοιχείο του εφηνδιασμού. Η Σερβία αντιμετωπίζεται πια ως ένα από τα λογικά φαβορί και τους δυνητικούς διεκδικητές των μεταλλίων. Μαζί φυσικά με την Ελλάδα, την φοβερή και τρομερή Ισπανία και την αμερικάνικη ομάδα, την οποία ακόμη ομολογώ ότι δεν μπορώ να ξέρω σε τι κατάσταση θα βρεθεί. Την είδα εγώ στη Νέα Υόρκη στο World Με τους Γάλλους. Basketball Festival. Σε μεγάλη είναι αδύναμη φέτος όμως. Είδα το προπονητικό διπλό με την Κίνα και το επίσημο παιχνίδι με την Γαλλία. Νίκησαν με διαφορά, αλλά δεν παίζουν καλά. Δεν έχουν σίγουρα την ομάδα του Πεκίνου, λείπουν οι μεγάλοι, αλλά έχουν μια ομάδα με παίκτες που είναι τεράστιες μονάδες για το μέλλον. Έχουν πολύ ταλέντο, ο Ντουράντ, ο Γκουαντάλα και οι άλλοι, και παίκτες με εμπειρία όπως ο πρωταθλητής με τους Λέικερς, ο Όντομ, και ο Ντίλαρς που είναι επίσης πολύ έμπειρος, αλλά ψάχνουν ακόμα τη χημεία τους. Εδώ εμείς ψάχναμε το τρίποντο και το βρήκαμε με το Διαμαντίδη για το νέο προβάδισμα της Εθνικής. Πάντως τελειώνοντας την αμερικάνικη ομάδα, θέλω να σου πω ότι, και θα με θυμηθείς, αν έρθουν παιχνίδια στα ίσια, θα θυμηθείς ότι θα ψάχνουν ποιος θα σουτάρει. Έτσι, διότι η σημασία είναι διαφορετική από το να παίζεις κανονική περίοδο ή ακόμη και play-off στα NBA. Άλλο να παίζει με το εθνόσημο της αμερικάνικης ομάδας, και θυμάσαι γιατί ήμασταν και δύο εκεί στην Ιντιανάπολη, ότι ακόμη και μεγάλοι παίκτες εκεί. Όταν ξεκίνησαν τα στραπάτσα τους, θέλεις να πεις έτσι, για να συνεχιστούν το 2004 και το 2006, μέχρι να επιστρέψουν με τη Redeem Team το 2008 και τώρα να εμφανίσουν, όπως είπε ο Τζέρι Κολάντζελο στη Νέα Υόρκη μετά το φιλικό με τη Γαλλία, η Redeem Team της έβαλε βαθμό Β. Δηλαδή δεν είναι ούτε αυτοί ούτε οι ίδιοι ικανοποιημένοι από το πώς παίζουν μέχρι στιγμής. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν μου έλεγες ποια είναι η καλύτερη ομάδα, επειδή δεν θέλω να μιλήσω για την Ελλάδα, γιατί είμαι Έλληνας. Θα έλεγες στους Ισπανούς. Έτσι. Ποιες χρωστάνε κάτι από το τελικό του Πεκίνου. 74-73. Όλα αυτά τα λέω όπως καταλαβαίνεις για να διαφημίσω το με τον μπάσκετ στην ΕΡΤ. Η εθνική μας ομάδα έτσι κι αλλιώς διαφημίζει αυτή τη διοργάνωση γιατί είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Αλλά θα έχουμε και άλλα μας, γι' αυτό τα λέμε. Και με Μπουρούση στην σύνθεση θα πάει πανέτοιμη στην Τουρκία. Σφοτσιανίτης. Με καραμπόλα εμπάλα σε αυτόν. Διαμαντίδης, καταπληκτικές ενέργειες, ταχύτατες, split out, Φώτσης απέναντι σε δύο. Η μπάλα δεν καταλήγει στο καλάθι, υπάρχει όμως ένα φάουλ. Φάουλ από τον Τεόντος και 3 βολές, κάτι του λέει εκεί ο Φώτσης και υπάρχει επεισόδιο. Έχουμε γραφές, δεν είναι σοβαρά. Σύραξη υπάρχει τώρα, ο Σκοτσιανίτης. Ο Τεόντος προσπαθεί να τον σταματήσει και γίνονται τα χειρότερα. Ο Τσατσαρίς τώρα με τον Κρίστιτς. Υπάρχει γενική σύραξη. Ο Φώτσης ορμάει στον Τεόντοσιτς. Συνεχίζονται τα επεισόδια. Υπάρχει γενική σύραξη. Ενώ ο Κρίστιτς χτυπάει από πίσω τον Σκοτσιανίτη και δεν είναι καθόλου σοβαρά πράγματα αυτά. 4 τώρα προσπαθούν να σταματήσουν τον Σκοτσιανίτη. Και νομίζω ότι ο Κρίστιτς, αν τον πιάσει ο Σκοτσιανίτης, θα έχει κακό τέλος. Ο Σκοτσιανίτης είναι έξω φρενών. Κυνηγάει τώρα τον Κρίστιτς. Στην άλλη πλευρά του γηπέδου υπάρχουν και άλλα επεισόδια. Δυστυχώς χάλασε το φιλικό παιχνίδι. Ας ηρεμήσουμε όλοι, διότι εδώ ο Κρίστιτς πετάει καρέκλα. Και νομίζω ότι. Δεν έχουμε ξαναδεί τέτοια πράγματα, Δημήτρη, σε φιλικό παιχνίδι. Δεν έχουν ξανασυμβεί τέτοια πράγματα. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Και η καρέκλα χτύπησε τον Μπουρούση. Έχει χτυπήσει τον Μπουρούση η καρέκλα. Και αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Νομίζω ότι Λοιπόν, έχει αίμα στο κεφάλι. Ας ηρεμήσουμε λίγο. Κώστα, μη φωνάζεις, μη φωνάζεις, Κώστα. Σ' ακούμε, Κώστα, μη φωνάζεις. Ο Διαμαντίδης κάτι πάει να πει στον Χρήστο Χριστοδούλου. Έτσι, ο Μπουρούση έχει αίμα στο κεφάλι από την καρέκλα του Κρίστιτς. Λοιπόν, δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Εδώ βλέπουμε τον Μπουρούση. Λοιπόν, προσπαθεί να τον ηρεμήσει ο Ζήσης. Για μένα, επειδή είναι επίσημο φιλικό παιχνίδι, θα πρέπει η FIBA να επιληφθεί της κατάστασης. Για να μιλήσουμε και λίγο σοβαρά εδώ πέρα. Ο κύριος Κρίστιτς πρέπει να πάει σπίτι του για πολύ καιρό. Και ο κύριος Τεόντος ενδεχομένως θα ξαναδώ το replay γιατί είδα ότι έριξε την πρώτη γροθιά. Λοιπόν, ο Δημήτρης ο Πρίστης ηρεμεί τον πρώην παίκτη του στον Άρη, τον Πάουνιτς. Δυστυχώς έχουν βγει και κάποιοι φύλακοι στο παρκέ. Ο Διαμαντίδης τρέχει να τους βγάλει έξω και πολύ καλά κάνει. Εδώ πρέπει να μπουν και οι άνθρωποι της ασφαλείας του γηπέδου να βγάλουν τον κόσμο έξω από το παρκέ. Δεν έχουν καμία δουλειά οι φύλακοι στο παρκέ. Ο Γιώνας Κασλάουσκας, ο γιατρός της εθνικής ομάδας, διώχνει το Μπουρούση. Δεν το πιστεύω. Κοίταξε, Βαγγέλη, δέχομαι τα πάντα. Αλλά αυτό που έκανε ο Κρίστης ειδικά στο τέλος είναι απαράδεκτο. Καρέκλα σε κάποιον. Εδώ είναι. Αν είναι δυνατόν, αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Το χειρότερο απ' όλα. Και νωρίτερα έγιναν απαράδεκτα πράγματα μεταξύ παικτών στα ίσα όμως. Εδώ σήκωσε και την καρέκλα να πετάξει. Κανένας δεν περίμενε αυτή την εξέλιξη στο παιχνίδι, τα νεύρα ήταν τεντωμένα. Τώρα εδώ πρέπει να φύγουν αυτοί, δεν χρειάζονται οι φύλακοι στον αγωνιστικό χώρο. Καμία δουλειά δεν έχουν, πρέπει και
οι άνθρωποι, το προσωπικό ασφαλείας του γηπέδου να είναι εκεί. Ο Τεόντος της φεύγει από το παρκέ, λογικά θα φύγει και όλη η σερβική ομάδα. Ο Φώτσης συνεχίζει κάτι να του λέει. Τώρα μαζεύει τον Φώτση ο Σκοτσιανίτης. Οι Σέρβοι αποχωρούν ενώ πέφτουν αντικείμενα από την κερκίδα. Δυστυχώς χάλασε το παιχνίδι, χάλασε, δεν είναι φιλικό. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, αυτό Δεν πρέπει είναι να γίνει κατάσταση. τώρα. Είναι απαράδεκτα πράγματα όλα όσα είδαμε. Έφυγε και το διαιτητικό τρίο από τον αγωνιστικό χώρο, λογικά νομίζω. Πάμε στον Κωνσταντινό Κώστα, σας ακούμε. Έχουμε επεισόδια με τον Μπουρούση και τον Κρίστιτς. Πολλές φωνές. Ο Κώστας Κουλάς μας μιλάει, ακούτε με διακοπές γιατί αποδυτήρια. είναι στα αποδυτήρια. Γι' αυτό έχει γίνεται διακοπές στο μικρόφωνο του. Συνεχίζονται τα Κώστα, επεισόδια πες μας στα ψύχρεμα, αποδυτήρια. εδώ, κοιτάξτε. Εδώ είναι, εδώ ξεκινάνε όλα. Ο Φώτης κάτι λέει στον Τεόντοσιτς. Εδώ ξεκινάνε όλα. Εδώ ξεκινάει η σύραξη. και γροθιά. Δουλειά από τον Τεόντοσιτς. Φτύσιμο από τον Φώτση. Επιτίθεται τώρα ο Φώτης, τον χτυπάει. Προσπαθούν να μπουν στη μέση άλλοι. Τρεις παίκτες των Σέρβων μετά προσπαθούν να χτυπήσουν το Φώτση. Ο Διαμαντίδης επιχειρεί να τον σταματήσει. Ο Κέσσελ από τα εδώ βάζει με το αρχίζει Ζήση. Ο Σοφοκλής μπαίνει στη μέση. Τώρα ο Τεόντοσιτς προσπαθεί να σταματήσει το Σοφοκλή. Που εκείνος θα ξεκίνησε. Ο Καζλάουσkas με το Σπανούλη προσπαθούν και αυτοί με τη σειρά τους. Ο Τσατσαρής Κέσελ έχει χτυπάει. ανοίξει μέτωπο με τον Κέσελη. Ο Διαμαντίδης δεν μπορεί να του σταματήσει. Ξαφνικά εμφανίζεται ξανά μενόμενος ο Φώτης. Βλέπετε εδώ. Και Σοριάζει, κοίτα τον Κρίστιτς και κάνει. σοριάζει στο Θέλω να δεις παρκέ. κάτι. Κοίτα, χτυπάει από πίσω στον Αυχένα τον Σκοτσιανίτη. Ο Χάνω πάσα ιδέα για Βασιλιάδης αυτόν τον που άνθρωπο. δεν είναι στο 12 σήμερα και αυτός προσπαθεί να του σταματήσει. Ο Μπουρούσης έρχεται από πίσω Κρίστης κοίτα τι κάνει. να γίνει ειρηνοποιός, αλλά δεν τα καταφέρνει. Ο Σοφοκλής τώρα κυνηγάει τον Κρίστης Ο που τον οποίος διώχνει. πολύ αντρίκια, μόλις σηκώθηκε ο Σκοτσιανίτης, έσπευσε να φύγει τρέχοντας. Και Πολύ τον, αντρίκια. τον Κρίστης τον διώχνει ο Μπουρούσης και προσπαθεί να τον προστατεύσει. Ο Κρίστης αμήνεται, φεύγει προς τα πίσω. Και ενώ εδώ κάποιοι μπορεί να θεωρούν ότι έχουν τελειώσει όλα με τον Μπουρούση, να έχει ηρεμήσει, ξαφνικά σηκώνει την καρέκλα. χτυπάει τον Μπουρούση στο Ο κεφάλι. Κρίστης και χτυπάει τον Μπουρούση, ο οποίος πήγε να τους χωρίσει. Το πάμε λίγο πάλι στον Κώστα Σκουλά. Κώστα, μας ακούς? Ή ο Γιάννης, ένας από τους δύο μπορεί να με ακούσει? Ροντέο έγινε. Απερίγραπτη την κατάσταση, απαράδεκτη Ας πάει Δημήτρη. κάποιος από τους καμεραμέν ή τους ανθρώπους που είναι δίπλα στους καμεραμέν. Ναι, Γιάννη, σ' ακούμε. Ωραία, λοιπόν, εγώ βγήκα από τα αποδυτήρια γιατί δεν υπάρχει σήμα εκεί μέσα, δεν μπορούμε να σας μιλήσουμε. Ωραία, πες από μας τα λοιπόν τι αποδυτήρια. γίνεται. Λοιπόν, υπήρξε νέο επεισόδιο ανάμεσα στον Γιάννη Πρίδεζη και τον Ρέναντ Κρίστιτς. Ευτυχώς παρενέβησαν. Στο Γιάννη Μπουρούση. Στο Γιάννη Μπουρούση, συγγνώμη, ναι, και ήταν στο στιγμό. Εντάξει, Γιάννη, ήρεμα. Παρενέβησαν οι ψυχρεμότεροι. Άργησε χαρακτηριστικά η αστυνομία πάντως να μπει και να χωρίσει τους παίκτες. Ο Μπουρούσης ήταν σε έξαλλη κατάσταση καθώς Το ανοίξει το κεφάλι, τι να πει ο έχει άνθρωπος. ανοίξει το κεφάλι, έχει ματώσει ολόκληρος. Το είδαμε, το είδαμε. Από εκεί και πέρα, χαρακτηριστική στοιχομηθεία ανάμεσα στον Ντούσαν Νίγκοβιτς και τον Αντώνη Φώτση. Γιατί εδώ πρέπει να πούμε το εξής. Ο Φώτσης, αφού δέχτηκε το φάουλ από τον Τεόντοσιτς. Τη γροθιά. Ναι. Ακριβώς. Μετά δέχτηκε και την γροθιά. Ακριβώς. Του λέει λοιπόν ο Ντούσαν Νίγκοβιτς ότι όλα ξεκίνησαν από τη διαιτησία. Οι διαιτητές είναι αυτοί οι οποίοι έβαλαν φωτιά στο παιχνίδι. Και γυρίζει και το απαντάει ο Φώτσης, ναι coach, αλλά εγώ τι σχέση έχω με τους διαιτητές. Εμένα μου έκανε φάουλ, πήγα να τον μιλήσω και αυτός πήγε να με χτυπήσει. Ναι. Εγώ αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι το εξής. Είναι παιδιά οι οποίοι πολλοί παίζουν μαζί σε ομάδες. Όλοι έχουν παίξει από τις παιδικές τους ηλικίες αντίπαλοι είτε σε εθνικές ομάδες είτε στους συλλόγους τους. Έχουν δώσει ο καθένας με τον άλλον τουλάχιστον 50 αγώνες. Και ξαφνικά, και λέω ότι ακόμη δέχομαι τα πάντα. Αυτό που δεν μπορώ να δεχτώ Να είναι σηκώσει όλο την καρέκλα. να σηκώσει, όχι, δύο πράγματα, Βαγγέλη, και επιμένω σε αυτό. Πρώτον, να είναι ο Σκοτσιανίτης και να τσακώνεται με κάποιον και να πηγαίνει ένας άλλος από πίσω και να του ρίχνει 10 γροθιές στον Αυχένα. Αν δεν ήταν ο Σκοτσιανίτης που είναι τέρας της φύσης, θα είχε πάει στο νοσοκομείο τώρα. Και στη συνέχεια να ρίχνει μια καρεκλιά μετα... Ξέρετε, επειδή ο κόσμος δεν ξέρει τι καρέκλες είναι. Οι καρέκλες του Ολυμπιακού Σταδίου είναι μεταλλικές, πολύ βαριές. Και γι' αυτό άνοιξε αμέσως και το κεφάλι του Μπουρούση. Και άνοιξε το κεφάλι του Μπουρούση. Δηλαδή, δέχομαι τα πάντα γιατί είναι σπορ επαφής. Έτσι. Ακόμη και με μια δόση υπερβολής θα το πω. Έχουμε δει πάρα πολλά 25 χρόνια που μεταδίδουμε. Αλλά το μόνο που δεν μπορώ να δεχτώ είναι η καρεκλιά σε έναν άνθρωπο που πήγε να τον σώσει. Δεν υπάρχουν Μην τον δικαιολογίες βουτήξει ο Σκοτσιανίτης. Δημήτρη, δεν υπάρχουν δικαιολογίες για όλα όσα έγιναν. Είναι ένα φιλικό παιχνίδι, όπως είπες πολύ σωστά. Τα περισσότερα από αυτά τα παιδιά Μα είναι φίλοι, γνωρίζονται. είναι συμπαίκτες. Και φίλοι στους βγαίνουν συλλόγους. έξω, κάνουνε. Όλοι σχεδόν είναι φίλοι μεταξύ τους. Δεν μπορούν να φτάνουν σε αυτό το σημείο.
Αλλά σου λέω από εκεί και πέρα μπορώ να δεχτώ Κάτι ακόμη και είπε ο Φώτης στον Τεόντο. και στην ένταση. Το δέχομαι και αυτό. Ωραία, και τι έγινε δηλαδή. Πάμε στον Κωνστασκουλά. Ήταν ή δεν ήταν φάουλ στο Κώστα. τρίποντο. Κώστα, ξανά σε σένα. Λοιπόν, μόλις βγήκα από τα αποδυτήρια, ήμουν αμέσως ολτινό, δεν έπιανα όπως είπε ο Ναι. Γιάννης να το σωστά. Ο Γιάννης Μπουρούσης δυστυχώς πήγε στα αποδυτήρια και το συγκράτησε ο Ντούσαν Ιβκοβιτς στην πόρτα. Δεν μπορούσε να το συγκρατήσει κανένας. Υπόθηκαν βαριές κουβέντες με τον Κρίστιτς. Του είπε ότι δεν είσαι επαγγελματίας, ότι μου Εντάξει. άνοιξε το κεφάλι. Και ξαναπήγε πίσω στα αποδυτήρια, αλλά δεν μπορούσε να το συγκρατήσει κανείς. Δηλαδή υπήρξε και δεύτερη κουβέντα. Και συνέχεια απλώς ο Ντούσαν Ιβκοβιτς προσπάθησε να συγκρατήσει τον νέο του παίχτη, τον Γιάννη Μπουρούση. Να σας ρωτήσω κάτι, Κώστα και Γιάννη. Ουσιαστικά, συγγνώμη Γιάννη, ουσιαστικά έχουμε μια αποχώρηση. Τυπικά δεν έχει τελειώσει το μάτς. Μπορώ να ξέρω τι θα γίνει. Ο Δημήτρη, να σου το πω εγώ, δεν Το χρειάζεται τυπικό να- λέω, το τυπικό. Ναι, το τυπικό. Δεν χρειάζεται. Αυτό το παιχνίδι χάλασε. Έχει τελειώσει, ναι, αλλά Στα λέω, 2 και 40. πρέπει τυπικά θα σας πω για εγώ να πάω στο τελειώσουμε και εμείς, αποδυτήριο, πώς έτσι, διαιτητές, για να τελειώσουμε και εμείς τη μετάδοσή Πάντως, μας. αν είναι σοβαροί και στις δύο πλευρές οι άνθρωποι που είναι στις ομάδες, αυτό θα πω και δεν θα το προχωρήσω παραπάνω, για να κλείσει τουλάχιστον με έναν καλό τρόπο αυτό το φιλικό Να παιχνίδι. βγουν Πρέπει να τους όλα τα παιδιά ξαναβγάλουν έτσι. στο γήπεδο. Έτσι, να βγουν Πρέπει τα τους παιδιά να ξαναβγάλουν στο αγκαλιαστούν, γήπεδο. διότι επαναλαμβάνω αυτό που είπα νωρίτερα. Γνωρίζονται χρόνια, οι περισσότεροι παίζουν αντίπαλοι ή συμπαίκτες από τα 15 τους. Τυχαίνει, επειδή είναι όλοι εξαιρετικοί παίκτες, να παίζουν κυρίως σε ελληνικές ομάδες. Εμείς γνωρίζουμε και τους περισσότερους, είναι και καλοί Έτσι. χαρακτήρες. Το μόνο που δεν ξέρουμε είναι το εντάξει, Κρίστιτς. ανάβουν τα αίματα, να το δεχτούμε. Έγινε από ένα σημείο και μετά σύραξη. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι επαγγελματίας στο NBA 10 χρόνια Αυτό έκανε ήταν αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Αυτό ήταν το πλέον τραγικό. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δηλαδή, Αυτό ήταν το πλέον τραγικό. Από εκεί και πέρα όμως, μιλάμε για μπάσκετ, μιλάμε για αθλητισμό, μιλάμε για ένα φιλικό παιχνίδι προετοιμασίας, έλεος πια. Και το λιγότερο που πρέπει να κάνουν είναι να τους ξαναβγάλουν στο παρκέ, να χαιρετήσουν τον κόσμο και να φύγουν. έτσι, γιατί ούτε ο κόσμος Δεν θέλει τίποτα. δικαιολογούμε ούτε τους δικούς μας, ούτε τους Έτσι, Σέρβους. ναι, Γιάννη. Θα ήθελα να προσθέσω μόνο το εξής. Χαρακτηριστική φιγούρα μέσα σε όλα αυτά τα επεισόδια ήταν ο Γιώνας Καζλάουσκας, Τον είδα, προσπάθησε να τους χωρίσει. ο οποίος πραγματικά Θα φάγε και μερικές. ο Τι να προπονητής προλάβει της και ο Εθνικής Γιώνας, Ελλάδας. τι να προλάβουν και ο Μπουρούσης που μπήκε να χωρίσει και τη βρήκε τον πελάτου, τι να προλάβουν και τα άλλα τα Βαγγέλη, παιδιά. πραγματικά ο Καζλάουσκας και στο παρκέ αλλά και μέσα στα αποδυτήρια ήταν αυτός που πρωτοστατούσε για να χωριστούν οι παίκτες, Είναι λογικό, όσοι είναι να μην πιο- παίξουν χειρότερο ξύλο. Όσο είναι πιο ήρεμοι, όσοι έχουν περισσότερο καθαρό μυαλό εκείνη την ώρα, προσπαθούν να κατευνάσουν τα πνεύματα. αυτό σου Απλώς λέω, ήταν- από ένα σημείο και μετά, Γιάννη, ήταν ανεξέλεγκτη Χάθηκε ο κατάσταση έλεγχος. γιατί χάθηκε ακριβώς χάθηκε Πάντως, ο να έλεγχος. σας πω κάτι. Όχι χειρότερο. Δύσκολη στιγμή τέτοια έχουμε ζήσει στην Τουρκία, στην Ατάλια, στον αγώνα με την Βοσνία, αλλά όχι τόσο γενικευμένη σύραξη. Θυμάστε, όταν οι Βόσνοι Το προκάλεσαν. μάτς με τους Βόνιζους. Έτσι, όταν οι Και Βόσνοι προκάλεσαν τον Καλατζή και τον Σιγάλα. Τώρα να μην πούμε γιατί ένας άνθρωπος είναι και στις κερκίδες εδώ που συμμετείχε στην πρόκληση. Εντάξει. Από Άστο. την πλευρά της Άστο, Βοσνίας. Δεν άστο, χρειάζεται άστο. να τα ξαναθυμηθούμε. Γίνονται αυτά Ναι, αλλά αυτό με την καρέκλα είναι αδιανόητο. Στον αθλητισμό, εντάξει, γίνονται. Ναι. Αυτό με την καρέκλα δεν μπορεί να το χωρίσει Από το εκεί και μυαλό μου, πέρα δηλαδή. που φτάσαμε μέχρι εδώ, καλό είναι να τους ξαναβγάλουν να χαιρετήσουν τον κόσμο. Ας μην συνεχιστεί το παιχνίδι για τα τελευταία 2 και 40. Δεν έχει σημασία ούτε αν θα τελειώσει το μάτσο, ούτε ποιος θα κερδίσει. Σημασία έχει τουλάχιστον να μας χρυσώσουν το χάπι. Έλεος με αυτά που είδαμε τώρα σε φιλικό μάτσο. Συγγνώμη, Κώστα, να σου πω κάτι και χαριτολογώντας το λέω. Πάντως στη διακοπή είμαστε μπροστά 74-73. Είχε βάλει νομίζω Ναι, ναι, το ακριβώς. τρίποντο ο Διαμαντίδης και θα εκτελούσε Έτσι. 3 βολές ο Πάμε στον Φώτσης. Κωνστασκουλά. Μόλις βγήκα από τα ποδήλα των διαιτητών, ο κύριος Χρυστοδούλου που είναι ο πρώτος διαιτητής μου είπε ότι το παιχνίδι τελείωσε. Μάλιστα. 74-73 υπέρ της Ελλάδας. Θα γραφτούν κανονικά στο Πήραμε και το κύπελο. Πήραμε και το κύπελο. Ναι, γιατί θα γραφτεί στο φιλαγόνα το παιχνίδι διακόπηκε. Πάντως γιατί οι επειδή παίκτες είναι του- επίσημο φιλικό παιχνίδι, σε παρακαλώ Κώστα ρώτα τους διαιτητές, θα υπάρξει και συνέχεια. Ρώτησα, θα γραφτούν, μου λέει. Έτσι, Και τα περαιτέρω. ακριβώς, θα έτσι. υπάρξει σίγουρα Πάει στη τρίτο, FIBA, το ραπόρτο πάει στη τρίτο FIBA. ημίχρονο, ακόμη και αν δεν τέλειωσε το Ωραία. δεύτερο. Βαγγέλη, πάμε Έτσι. τότε, επειδή μπαίνουμε προς το τέλος μας σιγά σιγά, πάμε σε μια σφιναλίξη για να πάμε να κάνουμε την αποφώνησή μας. Πάμε λοιπόν σε διαφημίσεις.